Είμαι πολύ αγωμένος, φίλε. Τι έπατε, βρε. Έχω ένα σπίτι. Ναι. Και δεν ξέρω τι να το κάνω, να το νοικιάσω, να το πουλήσω. Πούλα το. Δεν επιστρέφω με κανέναν, δεν ξέρω κάποιον. Σου έχω τη λύση εγώ. Ορίστε. Home Target. Home Target. Είναι κάτι φίλοι μου, εξαιρετικά παιδιά. Πήγε κάτι δικούς μου τις προάλλες, πουλήσανε ένα σπίτι. Κάποιοι άλλοι τις προ-προάλλες νοικιάσανε ένα άλλο σπίτι. Είναι εκπληκτική και τίμη. Και πού είναι αυτό το Home Target? Εδώ πιο κάτω. Παπάθη 96. Το μεσητικό γραφείο Home Target σας προσφέρει ολοκληρωμένες μεσητικές υπηρεσίες γρήγορα, αξιόπιστα, εύκολα και υπεύθυνα. Το γραφείο μας αναλαμβάνει υπεύθυνα την ενοικίαση, την πώληση, τη διακόσμηση ή ακόμα και την ανακαίνιση της οικίας σας. Μπορούμε να καλύψουμε γρήγορα κάθε οικιστική ή επενδυτική ανάγκη σας. Πρωτοπόροι στο χώρο μας και κατάλληλα οργανωμένοι, αναλαμβάνουμε με πλήρη διαχείριση το ακίνητό σας, έτσι ώστε να μην σας απασχολεί η ίσπραξη του ενοικίου. Θα μας βρείτε στην οδό Παπάθη 96, στην Κάτω Τούμπα, ή στο τηλέφωνο 2310-937-935 και 690-9366-002 ή και στη σελίδα μας στο ίντερνετ www.hometarget.gr. Μεσητικό γραφείο Home Target. Στόχος μας, το σπίτι σας. Το φαΐ είναι μια από τις τελευταίες απολαύσεις του νεοέλληνα. Το καλό φαΐ είναι προνόμιο των λίγων αλλά και των ψαγμένων. Όταν συνοδεύεται και με ποτό από θεσσαλικά αμπέλια, τότε η απόλαυση γίνεται πολυτέλεια. Και όταν η πολυτέλεια συναντά την ποσότητα στις μερίδες και τις τιμές κατανόηση, τότε μιλάμε για το γευστικό στέκι που ψάχναμε καιρό. Φαρσαλιλός στο Τριάδι, για μερακλίδες. Κάθε μέρα και διαφορετικοί μεζέδες, με ό,τι κρεατικό μπορείς να φανταστείς, με τόπια κρέατα από τη Θεσσαλία. Με πρόβιο θεσσαλικό σουβλάκι και παϊδάκι. Όσο για τον τσίπουρο μεζέ, σερβίρεται με τον παραδοσιακό θεσσαλικό τρόπο. Κάθε μέρα με διαφορετικές φρέσκες λιχουδιές, σε μεγάλο πιάτο και κάθε μέρα με διαφορετικό κατάλογο. Χώρος για κοινωνικές εκδηλώσεις, με πάρκο 5 στρεμάτων και παιδική χαρά. Στο Τριάδι, ό,τι φας δεν θα το ξεχάσεις και με ό,τι πιείς θα τα χάσεις. Φαρσαλινός στο Τριάδι, για μερακλίδες. Εραπτό.gr. Εραπτό.gr. Έχασες κάποια τηλεοπτική ή ραδιοφωνική εκπομπή και θες να την ακούσεις οποιαδήποτε στιγμή στο εραπτό.gr. Εγώ χρησιμοποιώ και το ραδιόφωνο.gr έτσι ώστε να ακούω όλα τα ελληνικά ραδιόφωνα και τα αθλητικά και τα μη αθλητικά. Και είναι μια πολύ καλή ιστορία για όποιον θέλει να ενημερωθεί να μπει. Εγώ μπαίνω και ενημερώνομαι. Ραδιόφωνο.gr. Πολύ καλό. Υποδεχτείτε τους Rap and Cool Show. Ο Κωστής Ραπτόπουλος και ο Νίκος Κουλιανός στο ring της επικαιρότητας. Κάθε μέρα Δευτέρα έως Παρασκευή από τις 8 έως τις 10 το πρωί σας βγάζουν knockout. 1, 2, 3, 4, 5 και 5, 10. Είστε έτοιμοι? Άντε μπράβο. Rap and Cool Show. Έλα και 14 και έχουμε. Αχ, μαράκι μου, κλαίγεσαι και 14. Δεν θες να πεις και 14. Πες τα θέματα. Τι πες τα θέματα, πες μια καλή μέρα, βρε στον κόσμο. Δώσε, βάλτε ένα λίγο, θα το φτιάξω να δω το μικρόφωνο. Με πολλά λόγια είναι φτώχεια. Ναι. Δεν προλαβαίνουμε να πούμε καλημέρα γιατί έχουμε 14 λεπτά διαφημίσεις. 14 λεπτά μείον δηλαδή. Ούτε καληνύχτα ούτε καλημέρα. Ούτε καληνύχτα ούτε καλημέρα σε όλο τον κόσμο. Καλώς ήρθατε εδώ στο πρωινό του Μετρόπολης. Θα πάμε μέχρι και τις 10 Rap and Cool να φτιάξουμε τα μικρόφωνα πρώτα εδώ. Άνα, γεια σου. Έλα ρε κούκλε μου. Έλα ρε αγόρι μου. Τι έγινε, για να σ' ακούσω. Χθες το βράδυ καλά πέρασες, μια χαρά. Ήταν τον Πανιόνιο. Τον ίδιο Πανιόνιο. Δίκιο το 1-1. Δίκιο έστω και στο 94. Το 94, είδα τις φάσεις και τα λοιπά. Πανετολικό δέλα είδες. Όχι, δεν τον βλέπω το δέλα, δεν μ' αρέσει. Το αγρίνιο σαν πόλη δεν μ' αρέσει. Ναι, ναι. Δεν μ' αρέσουν οι άνθρωποι εκεί. Έχουν άγρια ένστικτα, δολοφονούν, κάνουν, ράρουν. Θα ακούω αυτιά. Ναι, σκοτώνουν, ναι, στα χωράφια. Τι κάνουν στα χωράφια, γιατί. Μπαίνει στα χωράφια το άλλο. Μπαμ, μπαμ, μπαίνει το καραμπίνα, το ξαπλώνει. Ο Δέλας πάντως τώρα μια που ξεκινήσαμε για γρήγορα. Στο Αγρίνο οι παοξίδες. Δεν έχω πάει ποτέ στο Αγρίνο. Ναι, ούτε να πας. Δεν έχω πάει ποτέ, δεν έχω περάσει να μπω μέσα να δω. Μην κάνετε μαγκιά στο Αγρίνο. Ναι. Θα έρθουν με τα ντάτσουν οι καράβλα και θα σας πυροβολήσουν. Έχει δίκιο δηλαδή ο Καστοριανός, ο τουρίστας που λέει θα χάσουμε στο Αγρίνιο φέτος. Μην κάνετε μαγιά. Γιατί έβγαλε το πρόγραμμα της ήττας του ΠΑΟΚ. Τις έβγαλε. Το καταλαβαίνεις. Ναι, να μην κάνουμε μαγιά στο Αγρίνιο. Όχι, δεν μπορεί να το βάλεις 3-0. Μαγιά οπαδική μην κάνεις. Α. Ναι. Ναι, αλλά ζητήσαμε εισιτήρια από τη Λιβαδιά τώρα, δηλαδή, μια που το πήγε εκεί κατευθείαν. Στη Λιβαδιά μπορείτε να πάτε να κατασπαράξετε. Να πάμε και σουβλάκια. Δεν πρόκειται να πάτε. Τι δεν πρόκειται να πάμε, τι εννοείς. Κοίταξε τώρα, βγάλα μια ανακοίνωση οι συνδέσμοι. Βγάλανε μια ανακοίνωση. Κακώς τη βγάλανε. Ναι. Κακώς. Κακώς λες, έτσι. Όχι. Γιατί είναι μπαχαλάκιδες μερικοί.
Δημιουργεί ένταση, λες. Όχι, όχι. Μέσα στους 100 ή 10 μπορεί να είναι ηλίθιοι. Τι ναι. Ήταν καλοί. Mm. 10 ηλίθιους έχετε μέσα στην Κυριακή. Όλες οι ομάδες έχουν 10 ηλίθιους. Επειδή θέλετε να πάρετε προτάσμα όμως. Καλύτερα να μην παίρνουμε εισιτήρια. Άστε να το σχολιάζουμε αυτό, αλλά πήγες κατευθείαν στο Zoom. Ναι. Ας κρατήστε τους εκεί πέρα. Πότε παίζετε με την Λεβαδιά? Τη Δευτέρα. Δευτέρα. Τη Δευτέρα, ναι. Εντάξει. Πάτε στον Τσίπρα και την, το Σάββατο χειροκροτήστε τον εκεί στο. Το Σάββατο θα πάμε στον Τσίπρα. Στείλτε εκεί τη θύρα 4, τη θύρα 5 και τη θύρα 8 κτλ. Στείλτε και την Κοτζάρεβα. Να χειροκροτήσω τον Τσίπρα. Ναι, πάτε εκεί όπου σα κάνει. Εσύ ψήνεσαι να πα στον Τσίπρα, εφίλε. 100%. Τι θα το ρωτούσε τον Τσίπρα, λένε τσακάλι μου. Γλυκέ μου άνθρωπο. Γλυκέ μου άνθρωπο τον Τσίπρα. Ναι, ναι, γιατί επειδή δίνει τώρα τα επιδόματα αυτά, επειδή δίνει WiFi σε 117 δήμου. Ό,τι μπορεί να δώσει. Μπορεί να δώσει. Τι θα τον έλεγε, χρυσέ μου, γλυκέ μου Τσίπρα, Αλέξη, τι θα τον έλεγε. Έχει μια δύσκολη στιγμή την Ελλάδα, κύριε Τσίπρα μα. Ναι. Και σοβαρά τώρα ψήνεσαι να πα, έτσι. Ναι, θα ζητήσω. Ειρήνη, ειρήνη από πάνω κάνει. Βρε την Νοτοπούλου. Να την κεράσουμε ένα καφέ. Νοτοπούλου. Ναι, ένα φρέντο. Για να την πούμε, ρε Νοτοπούλου, βάλε μας και εμάς εκεί πέρα. Να μπούμε λίγο στον εδώ όμως, ναι, σαν κομμουνιστής που είναι αυτοί και τα λοιπά, που απαιτούσαν δημόσιους διαλόγους και τα λοιπά, εγώ θα ήθελα τον Τσίπρα, αν είχε κόλλο, να πήγαινε. Ποπό, ναι. Ναι, να πήγαινε, γιατί είναι επικοινωνιακός. Μέσα στο παλέ, με 5.000 κόσμο και 100 δημοσιογράφους, δηλαδή 4.900 κόσμο και 100 δημοσιογράφους. Να πάει κανένα δημόσιο διάλογο. 8 η ώρα συνεδριακό κέντρο Ιωάννης Βελίδης. Εντάξει. Και το Βελίδης δεν χωράει λίγο κόσμο. Τι να χωρέσει. Εντάξει, δεν χωράει 5.000 από όσα. Αλλά... Κριάδα τώρα το Βελίδη. Τώρα. Ναι, έχει αυτό το κανάρι, Κωνσταντίνη, για να μαζεύονται. Με τα κρύα κέτερνη και εκεί μαζεύονται ναι. Και κάτι. 8 η ώρα. Μα δίνετε τι μπριζόλε και δηλαδή, Σάββατο 8 η ώρα εσύ δεν θα βλέπει, α πούμε, κάποιο ποδοσφαιρικό παιχνίδι. Ψήνεσαι να πα να δει τον Τσίπρα. Παρατάω Ρεάλ Μπαρσελόνα. Πλάκα με κάνει. Για να δω τον Τσίπρα. Παρατάω. Παρατάς Ρεάλ Μπαρσελόνα να πάει να δεις. Δεν το βλέπεις κάθε μέρα στην ώρα. Εδώ στο δω. Live θες να δεις. Τι να τους φίξεις το χέρι, να το πεις μπράβο, Αλέξη, μπράβο. Συγχαρητήρια. Γιατί συγχαρητήρια που μας έκανες εδώ πέρα μπάχαλο, μας έκανες. Μπάχαλο γιατί σε. Πώς, δεν έκανα. Μακεδονικά είχαμε θέματα, ιστορίες. Τι φταίει ο Τσίπρας. Τι φταίει ο Τσίπρας. Σωστά. Τα παράλαβε, λες. Τα παρέλαβε. Και θέλει πρέπει να πει ναι, μεν, ναι, γε, γε. Α, πρέπει να πει τα γε. Και τα λέει μια χαρά τα γε. Φυσικά θα πει ναι. Και γεια για να έρθουν τώρα οι. Την Κυριακή και συνέντευξη τύπου πάντως, μία η ώρα το μεσημέρι. Δεν με ενδιαφέρει. Δεν σε ενδιαφέρει. Και εκεί μπορείς να βρεθείς, γι' αυτό σου το λέω. Εκεί πέρα. Να τώρα... πας, να... Και συνέντευξη τύπου να πας με διαπίστευση κανονικά, εφόσον ψήνεσαι το μεσημέρι, δεν είναι και μπάλα. Δεν θέλω διαπίστευση εγώ. Όχι, όχι. Στη συνέντευξη τύπου θα πας για ερώτηση. Δεν θέλω συνέντευξη τύπου. Εγώ θέλω να πάω εκεί στον μπάχαλο. Α, μαζί με μπαχαλάκιδε. Μπαχαλάκιδε κτλ. Και να το ρωτήσω πέντε πράγματα και να το πω, σε ευχαριστούμε σαν πόλη μα κάνει στο γήπεδο. Ο Τσίπρας το φτιάχνει. Άμα δεν τα δίνει ο Τσίπρας, αυτά θα κάνετε. Τα γύρω, στρέμματα λέει. Τα στρέμματα. Τα ευχαριστούμε στρέμματα. Για τα στρέμματα. Ναι, αλλά οι άλλοι τόσα χρόνια δεν έδινουν. Τουλάχιστον αυτός δίνει, αυτό λες. Ναι. Θα του πω εγώ θα ψήσω και τη θύρα 5 και να πετάξει το Μακεδονία Ελληνική στα ξένα να το βγάλει. Την Πέμπτη θα δούμε τώρα τι ναι. Θα γίνει. Δεν μπορείτε την Πέμπτη να το βγάλει. Γιατί δεν μπορούμε την Πέμπτη. Γιατί τιμωρία έχει. Θα έχουμε καμπάνα λες από την UEFA. Άμα έχετε πισινό που λέμε. Κοχώνες. Άμα έχουμε ναι, κοχώνες. Ναι. Πάτε και βάλτε το πανό. Το πανό εκεί, να το βάλουμε. Γιατί άμα κάνει. Α, κουλιανέ μου. Ναι, δεν γλυκό μου κουμπάρα. Άμα είναι να κάνει α πούμε επανάσταση. Να την κάνω καλά, όχι τη μπιζέ όπω οι Γάλλοι. Επανάσταση χωρί ξύλο. Χωρίς απώλειες δεν υπάρχει. Εσείς στη Θεσσαλονίκη και στη Μακεδονία και γενικά στην Ελλάδα. Παναστάτησου θέλετε να κάνετε πληκτρολογίου. Επανάσταση. Απ' τη μια να κάνετε ναι. Επανάσταση και απ' την άλλη να κορωμάτε από αυτούς που σας δίνουν λεφτά που είστε εναντίον της επανάστασης που κάνετε. Ωραία το είπα. Ωραία το είπα, λέει. Ναι. Ναι. Ναι, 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 μια χαρά αλλά το είπα. Να κάνουμε επανάσταση για τη Μακεδονία. Ναι. Ας πούμε, για παράδειγμα, κάνουμε επανάσταση για τη Μακεδονία και είναι πάνω Τσίπρας. Και βρίζω τον Τσίπρα κτλ. Αλλά αν πει ο Τσίπρας από το Υπουργείο Μακεδονία Στράκης από το Δήμο, αυτό που λέει. Πάρε ξέρω εγώ 50.000 και 70. Όπα! Ναι. Μην τα λες τόσο απότομα τα ποσά ναι. Κωνσταντίνε. 80. 80! Ναι, λέμε. Σταματά ναι. Στην επανάσταση ναι. Επί τόπου, ναι. Λέω, ευχαριστώ, δεν τα παίρνω και συνεχίζω την επανάσταση. Αν είσαι επαναστάτης ναι. Οριτζινάλ. Άμα ναι. Τα πάρω και συνεχίζω την επανάσταση, ας πούμε, ή πάρω κανένα καλό πόστο κτλ. Ναι. Εντάξει. Ας πούμε, καλημέρα κύριε Φραγκούλη, τι κάνετε, καλά, η κόρη στην ΕΡΤ καλά είναι. Α, τι ωραία που είναι η κόρη στην ΕΡΤ. Σας είπανε και στο Συμβούλιο Επικρατείας θα σας βάλετε στη Νέα Δημοκρατία και μουλάξατε κύριε Φραγκούλη. Καλημέρα σας κύριε Φραγκούλη. Αυτά θα λες στο ραδιόφωνο. Α, ναι. Το κουσάρι, κοίτα γενικότερα, τι είσαι ενάντια στο Τσίπρα και τα λοιπά. Παίρνει το κατοστάρικο από το Μακεδονία, το Υπουργείο και από το Δήμο, ξέρω εγώ και τα λοιπά. Γεια σας κύριε Τσίπρα, τι κάνετε καλά, γιατί μας κάνετε αυτό το πράγμα. Ενώ αν δεν τα πάρεις, ρε Τσίπρα! Του τα χώνεις! Ρε Τσίπρα! Ναι. Ενώ αν τα πάρεις. Άρα επιλέγεις το ρε Τσίπρα από το να τα πάρεις. Όχι. Τι. Προτιμά να τα πάρω. Α, αλλά δεν στα δίνει κανένα.
Όχι. Καλέ κύριε Τσίπρα, γιατί καλά χάρη μου γλυκά. Α, να τα πεις γλυκά δηλαδή, όμορφα. Σωρό χαμόγελο. Τι παιδαράσεις εσύ, ε. Ψηλός δεν είσαι, κοντός δεν είσαι. Μια χαρά είναι. Όμορφος δεν είσαι, άσχημος δεν είσαι. Καλός είναι. Μορφωμένος δεν είσαι. Μορφωμένος δεν είναι, ναι. Αμόρφωτος δεν είσαι. Ναι. Είσαι ένας από εμάς. Α, έτσι θα το πεις. Βοήθησε μας λίγο. Ναι. Κύριε Τσίπρα, θα τον έλεγα, ξέρω εγώ. Έχω και μια κόρη 14 χρονών. Να τη βάλουμε στο ΕΡΤΕ 2. Θα τη βάλουμε στην ΕΡΤΕ 1, ξέρω εγώ. Να αφήσει και τα νύχια να ξύνει το. Το εδίο, κύριε Τσίπρα μου, σας παρακαλώ πάρα πολύ. Έχω και ένα κοριτσάκι. Ναι. Σας πω εγώ στο ραδιόφωνο, κύριε Τσίπρα, γιατί μας το κάνετε αυτό. Δεν από κύριε Τσίπρα! Άρα θα το πεις με τάκτ, με τρόπο. Καταλάβει. Θα πεις και καλημέρα. Ναι, θα πεις και γλυκιά καλημέρα. Ναι. Αντί να του σφίξω το χέρι, ας πούμε, να είμαι φορτηγατζής δυνατά. Ξέρω εγώ να του σπάσω το χέρι. Κύριε Τσίπρα, τι ωραία χέρια. Γίνεσαι δηλαδή γλυκό. Φλέβει, ζάχαρη γίνεσαι. Λιώνει, κασεράκι του τόσου γίνεσαι. Τι με νοιάζει εμένα για την κοινωνία, εγώ τον εαυτό μου κοιτάω. Λέει ο Έλληνας. Ναι. Κύριε Φραγκούλη, καλημέρα. Και εγώ θέλω να βάλω την κόρη μου στην ΕΡΤ. Να είστε καλά, κύριε Φραγκούλη. Και δεν θα ξανακάνω επανάσταση. Δεν θα βγω για το Μακεδονικό, δεν θα βγω τίποτα να κάνω. Καλημέρα σα, καλημέρα. Και τι θα ρωτήσει, ρε φιλά, δεν θε να πα τώρα με πήγε σε μονοπάτια που εγώ ξέρω είμαι απολιτικ, τα έχουμε πει. Ναι, ναι, ναι. Αλλά με πήγε σε αυτά τα μονοπάτια, ναι, ναι, να σε κάνω. Τι θα το ρωτήσει τον Τσίπρα. Είναι δυνατόν, κύριε Τσίπρα, μου εσεί. Ναι. Ο Ανδρέας Παπανδρέου έδινε και τον αγαπούσαν τα χαχόλια, να πούμε από κάτω. Τον αγαπούσαν γιατί ο άλλο ήρθε, ευχήθηκε. Σου βγούμαι να ζει πασοκικέ στιγμέ ξανά. Είδε, σου λέει ζωάρα ζούσα. Τότε. Ναι. Ναι. Τώρα που δεν ζουν ζωάρα. Δεν ζούμε ζωάρα. Πώς αγαπάνε. Ναι. Δώσε μας το στίγμα σου, το επικοινωνιακό. Που κάνουμε και ραδιόφωνο, τηλεόραση. Ναι. Κάνε μας μάθημα, να πούμε. Ναι, κάνε ιδιαίτερα. Μας μάθημα ιδιαίτερο. Και θα καταφέρνεις και μας έχεις. Να τα έχω καλά με την Οτοπούλ, με τη Ράπτη, να τα έχω καλά. Ξαφανίστηκε η Ράπτη καημένη. Ναι, πάει η Ράπτη. Γέρασε, πήγε 45. Έλα, μωρέ, φαγώθηκες με τη Ράπτη αυτή η γέρασε. Την έχεις ρημάξει καημένη, να πούμε. Πόσα, γέρα. Φανίζεται. 44 χρόνια. Έλα, μια χαρά, ξέρει, καλά είναι 44. Μια χαρά. Φιλαντάρα η Οτοπούλ ακόμα καλύτερη. Εντάξει. Για βάλτε στο κράστε στα ούτω τρίτη. Ναι. Που λέει τεστ drive. Τεστ drive. Για βάλτε τεστ drive. Νοτοπούλου, λε θα είναι. Ο κομμενάρα η Οτοπούλ. Η άλλη γέρασε, πάει. Ναι. Περισσότερα άλογα η Οτοπούλ. Αλόγα καθαρό αίμα πλέον. Σασμάν. Σασμάν, ναι. Μια χαρά, διαφορικό, μοντεσέ, διαφορικό, φρένα καλά. 0,7,4. Εντάξει, τι να κάνουμε, όσο πιο μικρός, όσο πιο καλά. Για λέγε τι είναι για τα λόγια. Λοιπόν, τι άλλο, με πήγε σε μονοπάτια, με μούρλανες, για χάπια είμαι έτσι, κατευθείαν εδώ. Σε μούρλανα. Με μούρλανες, φορτσάτος μπήκες, μπήκες με έκτη, δεν πρόλαβα να κατανοίξω. Τώρα που θα πει ο κύριος Τσίπρας, θα ανοίξει μια μύτη, ας πούμε, ή θα πέσουν γυροκροτήματα εδώ. Τίποτα δεν θα γίνει. Ο Γκοντζάρεβα θα πάει, ο Ιβάν. Τίποτα, κάποιος θα πάει. Το Γιωργάκη θα το στείλει να πει ευχαριστώ για τα χειροκροτήματα για τα στρέμματα. Θα πάτε να δείτε. Κάποιος θα πάει, δεν πάει κάποιος, πρέπει να είναι αντιπρόσωπος. Εσείς με το Πασό και το ΣΥΡΙΖΑ, οι παοξίδες που γλύφετε και παίρνετε δουλειές, Βενιζέλη, αυτή και τα λοιπά, η βρωμιά, η δυσοδεία, καλά, όλα καλά. Να, ο φίλος, ο Κωνσταντινές, το συμπαθείς. Γκρίνια, λέγεται εσύ, απειλές για αποχώρηση από το πρωτάθλημα. Ποιος? Να, είχαμε και τον Κούγια, τον φίλο σου χθες. Τα έκανε μια βόλτα τα δελτία, έτσι να αεριστούνε, τα πήγε μέχρι τα γραφεία τη. Τα πήγε πίσω. Τι θα τα κάνει, ρε Κωνσταντίνε. Ναι. Σήμερα θα πάει το δουσουλάρι σα, θα τα πάει, λέει, συγχωρέστε μα, λέει. Του έβαλε που τα δροσίσαμε λίγο τα ναι, δελτία. Δεν γίνεται. Και επανάσταση έκανε ο Κούγια. Δηλαδή. Τι θα όμως θα έκανε, ρε ναι. Κωνσταντίνε, τα έβαλε μια βόλτα λίγο να φρεσκαριστούν. Είχαν και σκόνη απάνω, τα άφησε ένα γραφείο. Τι επαναστάσει, έχω δει πολλέ εγώ. Αυτοί είμαστε όμω εδώ στην Ελλάδα, γιατί επαναστάσει. Να ακούγεστε. Εσεί που κάνετε επανάσταση 8 στη βαθμολογία. Πότε, όταν παλιά, στα το παλιά. Το 63, ναι. Ναι, ναι, ναι. Και το 90 πάλι. Ναι. Τι είχατε. Παναστάτης της φαχής. Μία τρεις βαθμούς. Ναι. Και στη Θεσσαλονίκη, που είχατε καλά με τον Βαρδινογιάννη τότε, γλύφατε καλά. Μας έρχνα μια μικρή φαπούλα στο Σβέρκο και μας έλεγε δεν είσαι για επανάσταση, αγόρι μου. Θα σε τιμωρήσω λίγο, αλλά μην το ξανακάνεις. Αυτό μας έλεγε. Δεν μπορείς να πάρεις τον ΠΑΟΚ να αποχωρήσει από το ΆΚΑ με τον Παναθηναϊκό. Με τον Βουλινό πρόεδρο. Που ο Βαρδινογιάννης σας είχε τρυπήσει από 200 μεριές. Παντού, σου ρωτήρι για μακαρόνια, ναι, κανονικά. Και αντί ναι, να έχετε 40.000 κόσμο με τον Παναθηναϊκό, είχατε 12. Ναι, αυτό συνέβαινε διαχρονικά. Δεν μπορώ και να. Δεν μπορώ να. Και περνούσε ο Παναθηναϊκός. Ναι. Και οι κλούβες κάναν σέρβις, να πούμε. Ναι. Και τα περιπολικά κάναν σέρβις για να είναι έτοιμα με τον Ολυμπιακό εδώ πέρα. Επόμου μάχης, να πούμε. Αρτ! Μπορώ να το πω και πολλά για τον Παναθηναϊκό, γιατί τότε αυτά γινόντουσαν, Κωνσταντίνε. Κάτι για την Πουλκουμέδε. Τι, Magic Life. Για Παναθηναϊκό, να πω και κάτι άλλο. Σα έδωσε το προτάσμα το 85, κάτσε πίσω. Έλα τώρα, δηλαδή πώ γίνεται τώρα. Αυτά δεν τα μπορώ, ρε φίλε, και με λε μετά ότι γίνομαι ο παδάκι. Ό,τι παίρνω πάκτο μου το δίνουν, ρε φίλε, μπορώ να πάρω κάτι μόνο. Κάθισε πίσω. Οι άλλοι πώ θα παίρνουν. Άστα ρε, σα κλέψα και περίμενα να ακούσει εμένα. Ναι, οι άλλοι πώ θα παίρνουν. Τίμια, έχουμε μια. Κανένα δεν θα παίρνει τίμια. Ναι, σε παρακαλώ, ένα πήρα μου το βγάλει. Τη μύτη. Εσύ, δύο. Βρωμάς, Γαβρίλα.
Ποιο βρωμάει γαμπρό. Τα λέπια βγήκαν από τα πόδια σου να πούμε. Κιουνού. Εσύ δεν έχει παπούτσια, λέπια έχει. Για... Να τα λέω, να. Ναι. Γαβρίλα, βρωμά γαβρίλα. Γιατί ρε φιλέ. Είδω γύφτο στη γενιά του καναγάλια σε καρδιά. Τι εννοεί, θέλω να μιμούμε τα. Ίδιοι. Άμα μπορούσατε να είχατε διαιτησία από Ολυμπιακό, γιατί δεν μπορείτε, γιατί έχει την UEFA τώρα. Ναι, δεν την έχω, άρα δεν είμαι ίδιο. Ναι, δεν είσαι ίδιο, δεν μπορεί, γιατί έχει την UEFA. Λε δηλαδή εσύ ότι αν μπορούσα θα έκανα τάλε κουάλε του Ολυμπιακού. Όχι, εσύ είσαι τίμο που όλε το σταυρίδι διαιτητή. Εγώ όμω ξέρω τι ζήτησα, ρε φιλέ, πρώτο στο βάρα. Εγώ το ζήτησα. Και είπα να το πληρώσω κιόλα. Άρα δεν είμαι ίδιο. Βράμα, εγώ το διαιτητή. Το μεταφράζει το βάρο όπω θέλει. Δεν γίνεται το μεταφράζει πάντα όπω θέλει. Θα εκτεθεί μία-δύο, θα πάει σπίτι του φίλε. Δηλαδή στο βάρ βλέπω κάτι ξεκάθαρο και ο άλλο αποφασίζει κάτι άλλο. Στο βάρ τον γκολ που βάλατε με την ΑΕΚ, αν το ακύρωνε. Ποιο γκολ με την ΑΕΚ. Πες που ζητάτε πρωτάθλημα, το offside γκολ με τον Μαουρίσιο που βάλατε. Ναι. Τι. Σε ομιλία λέει είναι Παρασκευή 7.30 στο Παλέ. Τι είναι Παρασκευή. Εδώ λέει Σάββατο ομιλία του Τσίπρα. 7.30 στο Παλέ. Προφανώς έχουμε ενημέρωση. 7.30. Θα πας 7.30 στο Παλέ. Καταρχήν, ναι. Καταρχήν δεν έχουν ενημερώσει. Πού θα είναι ο Τσίπρας, τι θα είναι ο Τσίπρας για να περάσει ανέμακτα την ομιλία. Ναι. Δηλαδή δεν ξέρετε εσύ 7.30 λες, ο άλλος λέει την άλλη εδώ μέρα. Εδώ διαβάζω το site, εδώ. Ναι. Σάββατο δηλαδή, μιλάει. Εσείς τώρα είστε δημοσιογράφοι και ο ένας λέει Παρασκευή και ο άλλος λέει Σάββατο. Εσύ τι λες. Εγώ λέω ότι ο Τσίπρας σας κάνει έρωτα, αυτό λέω. Ναι, ναι. Εγώ λέω ότι... Εσύ θες να πας. Καλημέρα κύριε Φραγκούλη. Καλά. Φαγώθηκες με τον Φραγκούλη. Τι έγινε η παραγωγή με τον Φραγκούλη. Ό,τι μπορεί κάνει ο καθένας μας αυτή η κοινωνία, ρε φίλε. Και εσύ και εγώ και ο Θανάσης, ό,τι μπορούμε κάνουμε. Δηλαδή κάνω εγώ επανάσταση και βάλω την κόρη μου στην ΕΡΤ, ρε φίλε. Τι επανάσταση να κάνω, δηλαδή. Πώς γίνεται αυτό το πράγμα, πες μου. Τι επαναστάτες είμαστε, ρε φίλε. Δεν μας τρελάνε. Δεν σ' άρεσε αυτή η επανάσταση. Αυτή η επανάσταση μου άρεσε. Να φωνάζω. Έτσι έκανε ο Καραγιανίδης στο φύλαθρο. Έλεγε ο Γεωργίου. Φώναζε, έβριζε, έκανε κτλ. Πήρε τηλέφωνο ο Κόκαλης. Μόλις πήρε το κέα τον Κόκαλη, καθάρισε ο φύλαθλος. Λέει ο Γεωργίου. Το Γεωργίου. Δηλαδή η μαγιά ποια είναι. Το βρίζεις, τον κάνεις, τον ράνεις, τον κάνεις κτλ. Σου λέει τι γίνεται. Είστε λι... Ακού, ένα λεπτό. Το βρίζεις, τον κάνεις, τον ράνεις. Δύο πράγματα γίνεται. Είστε λιμπράβους ή λεφτά. Ή στέλνει μπράβου ή λεφτά. Ή σου στέλνει μπράβου ή λεφτά. Όχι, εγώ τώρα βλέπω. Επειδή δεν έχει λεφτά, τώρα μπορεί να στείλει μπράβου. Μπράβου, ναι. Εγώ βλέπω ότι ο Κούγιας τώρα, 8 και 26, μιλάει στην Ερτένα τώρα. Ναι. Έχει να κάνει τον γύρο των καναλιών σήμερα. Πάλι θα κάνει το αγαπημένο του χόμπι, ρε παιδί μου. Θα βγει τουλάχιστον σε 10 μπιμιέ, θα βγει και σε εμά κάποια στιγμή. Δεν το συζητάμε. Ο Κούγιας, φίλε, κάνει τζάμπα το προμόσιο τον εαυτό του. 100%. Κάνει το δική... Μέσα το ποδόσφαιρο είναι πανέξυπνο άνθρωπο. Είναι, δεν το συζητάμε αυτό. Μέσα από την μπάλα ο Τσίπρα βγάζει το προμόσιο του. Το προμόσιο του στη δικηγορία. Ναι. Δεν το κατάλαβε τι κάνει ο Κούγιας. Φρε μια χαρά το καταλαβαίνω τι κάνει ο Κούγιας. Ο Κούγιας χρησιμοποιεί το ποδόσφαιρο για αυτοπροβολή. Το κατάλαβε ή δεν το κατάλαβε. Το κατάλαβε. Μια χαρά και το έχουμε καταλάβει. Άπαντε. Πανέξυπνο. Και γι' αυτό κιόλα γίνεται και όλο το σκηνικό. Δεν ξέρω αν μπορούμε να τον ακούσουμε λίγο από την Ερτένα. Τι λέει, μισό λεπτάκι. Άστο να μωρέ τον άνθρωπο πρωί-πρωί τώρα. Τι πρωί-πρωί αυτό πρωί-πρωί βγήκε. Από συνέβγηκε. Με τα σιριζάκια τη Ερτένα. Για λίγο έτσι να δούμε. Κοίτα σιριζόφατσε. Για να δούμε τι λέει. Για δώσε. Ο εισαγγελέας κύριος Λαϊνής, σημερινός αναπληρωτής εισαγγελέας της ΕΠΟ, με μια αλόκοτη απόφαση του, μου απέστειλε τη φρουρά των αστυνομικών, οι οποίοι είχαν οριστεί από την εισαγγελία. Αυτό θέλουμε, να ακούγεται, ρε. Για να μιλάνε, για να καταθέσουν στις δίκες. Με ποια δικαιολογία. Ότι συνέχισε να ασχολούμαι με το ποδόσφαιρο. Μάλιστα. Θα σας στείλω αύριο την απόφαση του διευθυντού. Αποτέλεσμα ήταν στην δίκη που. Λοιπόν, ακούσαμε λίγο τον Κούγια. Τι άκουσες μόνο τώρα. Εντάξει, τι να κάνω τώρα, ήθελα να ακούσουμε λίγο τον Κούγια. Ο οποίος μιλάει για εισαγγελείς, μιλάει για φαρισαίους, μιλάει για χίλιους γιο. Εντάξει, την προβολή την κάνει ο Κούγιας. Ο Κούγιας στη δικηγορία χρησιμοποιεί την μπάλα για τη δικηγορία. Ναι. Είναι έξυπνος άνθρωπος, σαν τον Κούγια. Ο Κούγιας θέλει 40 σαν και εμάς. Πάμε παρακάτω τα θέματα. Ο Κούγιας θέλει 40 σαν και εμάς τώρα. Πλάκα κάνεις τώρα. Τι εννοείς ότι είναι καλός κολοτούμπα. Ωραία, τι κολοτούμπα. Πώς, αυτό κάνει. Τι κολοτούμπα. Τι, με χθες πήγε τα δελτία, σήμερα θα πάνε να τα πάρει. Την προβολή του κάνει εννοείς. Και εσείς βγάζετε πάνω για τη Μακεδονία στην 35 ναι, και απ' την άλλη και το Τσίπρας και στέλνετε την Κοντζάρβα και του λέει ευχαριστούμε για το γύρο. Πότε έγιναν αυτά. Α, σε μας καημένε. Πότε έγιναν αυτά, στέλναμε την Κοντζάρβα, δηλαδή πότε έγιναν. Επαναστάτες. Τη πίτσα Ρώμα να πούμε. Λοιπόν, επαναστάτες. Καλημέρα σε όλο τον κόσμο. Άκου να δεις, θέλω να μου πεις κάτι που έχει κάνει και εσύ και είναι παράξενο στη ζωή σου. Σήμερα έχουμε βάλει ένα θέμα. Τύπος έπαθε κρυοπάγημα. Διότι πήγε και έκανε σεξ με τον άνθρωπο. Εσένα τι σε πειράζει. Τι με πειράζει, ρε φίλε. Εσύ μπορεί να κάνει. Τυπογραφή σου. Εγώ όχι, δεν μπορώ. Όχι, όχι είσαι και τον άνθρωπο. Στο χιόνι μπορεί να κάνει σεξ. Δεν το έχω δοκιμάσει. Πού να το δοκιμάσει. Ναι. Θα βγάλουν τα από αυτά σου σταλαχτήτε και θα βγάλει. Εσένα. Εμένα. Ναι. Εγώ με τη ζέστη φτιάχνω. Άρα δεν μπορείς και εσύ στο κρύο. Γιατί να πάω στο κρύο, δηλαδή. Εδώ τύπος έπαθε κρυοπάγημα, το βάλε το πέος τώρα σε φούρνο μικροκυμάτων, το ζεστάνει για να γίνει μια χαρά. Έλληνας.
Όχι, ξένο ήταν. Έκανε σεξ με χιονάνθρωπο. Ρε φίλε, νορμάλ άνθρωπο θα κάνει σεξ με χιονάνθρωπο. Τώρα τι μου λες τώρα, κάθομαι και εγώ μπαίνω σε διαδικασία. Κάνετε εσείς σεξ με χοντρές. Ο χιονάνθρωπος είναι. Μια χαρά. Ζουμπουρλούλες γιατί. Τι αδικίες. Μια χαρά δεν είναι. Και ποιες είναι χοντρές. Ποιες είναι χοντρές. Αυτές που βρωμάνε το καλοκαίρι. Εντάξει ρε φίλε, γιατί και με ψυχούλα δεν έχουν οι στρουπουλές. Ας πάρε αλλού την ψυχούλα. Α, δεν θες. Άσε με τις χοντρές. Κατευθείαν δηλαδή με πέταξε έξω τις χοντρές, με πέταξε και τους άντρες. Οποίοι... Αυτός που κάνει σεξ το κρύο μπορεί να σε κάνει. Σε τον άνθρωπο έκανε. Ναι, ναι. Με κανονικό άνθρωπο συζήτηση ξέρει τι μπορεί να κάνει αυτό. Τι κάνει. Τετράδημα θα κάνει αυτό. Με κανονικό άνθρωπο. Αν το πάρει αλλιώ, τι να το βλέπει ανώμαλο. Ναι. Για να ακούει καμιά γυναίκα τώρα που έκανε αυτό σεξ το κρύο. Θα σου πει αυτό, άμα κάνει σεξ το κρύο με τον άνθρωπο. Ναι, φαντάζει τι κάνει με τι γυναίκε κανονικέ. Με μένα στη ζέστη θα κάνει. Μπορεί να είναι και φετίχο όμω, να είναι μουρλό, να θέλει να κάνει σεξ με περίεργα πράγματα. Να δείχνει άλλη χιονανθρώπηση. Να δείχνει άνθρωπο, να τη βρήκαμε τη λύση. Λοιπόν, θα επιστρέψουμε και με τον χιονάνθρωπο και με τον Τζίπρα αλλά και με τα αθλητικά γιατί σήμερα το κουμπαράκι μπήκε εδώ μπουκαδόρο εντελώ. Κουμπαράκι ήταν μπουκαδόρος, δεν προλάβαμε. Ναι, δεν προλάβαμε να πάρουμε ανάσα. Λοιπόν, πάντως αν θέλετε δώρα, πολλά δώρα, μεγάλα δώρα, απίθανα δώρα, κατεβάστε το My Free to Go App, διότι το κυνήγι των Flames και των δώρων μόλις ξεκίνησε. Με το Flames to Go συγκεντρώνεις Flames με ό,τι και αν κάνεις και τα ξαγυρώνεις για να συμμετάσχεις σε πολλούς ενεργούς διαγωνισμούς και να διεκδικήσετε βεβαίως απίθανα δώρα μέσα στο ανανεωμένο My Free to Go App. Το κυνήγι των δώρων ξεκινάει από τον Δεκέμβρη, έχει ξεκινήσει δηλαδή ήδη, για ένα Fiat 500 και ένα ταξίδι στον προορισμό που εσύ θέλεις. Το κυνήγι των Flames μόλις ξεκίνησε. Φίλες και φίλοι, καλό πρωινό να έχετε. Θα πάμε σε αθλητικό δελτίο ειδήσεων με Σμαράγδα Μπασάκου και επιστρέφουμε με δεύτερο ημίωρο να βάλουμε και λίγο μπαλίτσα στη ζωή μας. Εδώ είμαστε, επιστρέψαμε, 40 μετά τις 8, καλό πρωινό να έχετε, Μετρόπολης ακούτε, Rap and Cool μέχρι και τις 10. Να σας ενημερώσουμε βέβαια ότι το Stock Center, το πρότυπο κέντρο μεταχειρισμένου αυτοκινήτων της Velmar, του ομίλου Θήτα Βασιλάκη, ανακοινώνει την καμπάνια Stock Center Specials και περιλαμβάνει μεταχειρισμένα αυτοκίνητα ηλικίας από 6 μηνών με πρώτη ταξινόμηση στην Ελλάδα με πενταπλή εγγύηση και όφελος έως και 3 χιλιάρικα, Κωνσταντίνε. Τέλεια. Ναι, ισχύει για όλα τα αυτοκίνητα μέχρι και τις 20 Δεκεμβρίου. Τα ευέλικτα χρηματοδοτικά προγράμματα κάνουν πιο εύκολη την απόκτηση ενός μεταχειρισμένου αυτοκινήτου με τις προποθέσεις ενός καινούριου, με πενταπλή εγγύηση της Velmar στα μεταχειρισμένα, καλή λειτουργία, εγγύηση πραγματικών χιλιόμετρων, ατρακάριστο, καλύτερη τιμή, επιστροφή χρημάτων. Πληροφορίες για το στόκ των αυτοκινήτων δίνονται αναλυτικά στο www.stockcenter.gr και σε όλα τα σημεία πώλησης Αθήνα, Κρήτη και Θεσσαλονίκη, Μαρίνο Αντίπου 10 και Θεσσαλονίκη Μουδανιά Θέρμη με τηλέφωνο 2310-474-174. Μπήκαμε δεύτερο ημίωρο, ακούτε πάντοτε Μετρόπολης, θα μπούμε σιγά σιγά σε ρυθμούς Champions League, έτσι να σχολιάσουμε λίγο τα ματσάκια. Άντε ρε, πάρ' το γρήγορα το έργο. Ποιο έργο να πάρω? Βγάλε τον κύριο Φραγκούλη. Δεν είναι στη γραμμή, τώρα θα τον έχουμε τον κύριο Φραγκούλη. Ήθελες πρωί-πρωί να πάμε με εντάσεις, με τοπικές συγκρούσεις. Ήθελες ένταση. Φαινόσουν από την ώρα που πάτε το ραδιομέγαρο σήμερα, έτσι. Ήθελες. Περιμένουμε τον κύριο Φραγκούλη να τον ακούσουμε. Να το ρωτήσω. Δεν είναι σε γραμμή, ρε άνθρωπε. Θα να φωνάζει στη 251. Δεν είναι γραμμή εδώ. Άσε, εδώ τα έχουμε. Μόλις δω το λαμπάκι θα με ενημερώσει και ο Ιχολήπτης να δούμε τι θέλει να πει ο στρατηγός. Πάρα το λαμπάκι. Τι στρατηγός. Εγώ θα τον πάρω. Στρατηγό δεν είχαμε ποτέ. Τι είναι, δεν είναι στρατηγός. Δεν είναι κανένα στρατηγός. Δεν βγαίνει. Ναι. Μέχρι τι. Αντιστράτηγοι, υποστράτηγοι. Μέχρι αντιστράτηγοι. Στρατηγό δεν είναι. Ναι, αλλά εμείς τους αποκαλούμε στρατηγούς. Στρατηγούς βγάζουμε αυτούς που πάνε και πολεμάνε και πηγαίνουν οι χώρες. Μπούμε στην Τουρκία, ξέρω εγώ, πάρουμε την πόλη. Ναι, ναι, αλλά ο τίτλος μένει, ρε παιδί μου, αντιστράτηγος. Ναι, αλλά στρατηγό τον αποκαλεί τον άνθρωπο. Ντάξει. Λοιπόν, πάμε να καλημερίσουμε. Α, πάλι τι έγινε, Θανάση. Είδα το λαμπάκι ξανά μανά. Θα τον έχουμε σε λίγο να δούμε τι θέλει να πει ο άνθρωπος. Τι θέλει να πει. Θέλει να σχολιάσει προφανώς κάποια από αυτά τα οποία. Κουβεντιάζαμε νωρίτερα. Βγάλετε τον άνθρωπο. Να τον βγάλουμε. Τον έχουμε τον κύριο Φραγκούλη. Κύριε Φραγκούλη, καλημέρα σας. Καλή σας ημέρα. Καλημέρα. Θα μιλήσω με τον κύριο Ραπτόπουλο. Με μένα, Ραπτόπουλο εδώ. Να το σου. Καλημέρα. Κύριε Ραπτόπουλε, το επίθετό μου είναι Φράγκος. Ναι. Φράγκος, Φραγκούλη. Η κόρη μου ονομάζεται Φράγκο Ευτυχία. Το ξέρουμε. Στην ΕΡΤ ήταν. Η κόρη μου δεν έχει δουλέψει ποτέ σε κρατικό κανάλι. Ποτέ. Δεν έχει δουλέψει. Πριν από άκουσα τώρα θα σου μιλήσω εγώ και μετά θα μου πει. Εικόνα σου είμαι στην ΕΡΤΡΙΑ, Ευτυχία Φράγκου. Έχει δεχθεί έντονη κριτική. Αν και διαθέτει ένα μεγάλο και σημαντικό βιογραφικό σπουδών. Και αν εσύ στο φακό αρκετή ήταν αυτή που του χρεώναν. Πω ανέλαβε την εκπομπή στην κρατική τηλεόραση λόγω του πατέρα. Μισό λεπτό, κύριε, μισό λεπτό να ακούσουμε τον κύριο Φράγκο. Να ακούσουμε πρώτα σα παρακαλώ και μετά διακόψτε. Και να έχουμε και τον αντίλογο. Ναι, να γίνει κουβέντα όμορφα. Ακούστε να σα πω. Η κόρη μου πριν από 10 χρόνια για ένα έτο έκανε εξωτερική παραγωγή που λέγεται Balkan Express. Εδώ και 3 χρόνια είναι η
οικονομική μετανάστης στο εξωτερικό, αν σας ενδιαφέρει. Όπως είναι και εγώ και 10 χρόνια οικονομικός μετανάστης και ο γιος μου. Δεν έχει βλέψει ποτέ σε κρατικό κανάλι, οι δύο παραγωγές που έχει κάνει είναι στις παραγωγές, ποτέ δεν διορίστηκε σε κρατικό κανάλι. Πώς δεν δουλεύεις. Ένας αρχικός στρατού, ίσως ο πρωθυπουργός, έκανα χρήση της ιδιότητάς μου για να βολευτούν τα παιδιά μου. Αυτό για να ξεκαθαρίσει το θέμα. Δεύτερον, δεν σας επιτρέπω, εάν θέλετε να χτυπήσετε εμένα προσωπικά... Δεν χτυπάω κανέναν. Απλά έμαθα ότι θα σας δώσω... Δεν σας βλέπω στα επαναστατικά τώρα γι' αυτό. Λοιπόν, ακούστε να σου πω, εγώ δεν έχω ούτε επαναστατικά ούτε τίποτα. Εκείνο το οποίο με θίγει είναι η οικογένειά μου. Δεν επιτρέπω σε κανένα να ακουμπήσει ούτε μια τρίχα από τα παιδιά μου. Δεν ακουμπάμε κανέναν. Απλά εδώ η εικόνα σου είμαι στην ΕΡΤΡΙΑ έχει δεχθεί κριτική. Και ξέρεις που είμαι τώρα και το ξέρω. Στην ΕΜΕΑ είμαι. Με πήρε τηλέφωνο και μου λέει πιστοδοτούν εναντίον της πόλης. Και έτσι σε πήρα τηλέφωνο. Σε τηλεφωνώ τώρα από την ΕΜΕΑ. Με πήρε άνθρωπος του κόσμου. Και μου λέει μιλάμε για το παιδί σου. Δεν σε άκουσα. Για εσάς λέμε κύριε Φραγκούρη, δεν λέμε για το παιδί. Το παιδί στην ΕΡΤΡΙΑ μπορεί να πει. Ναι, αλλά δεν σας ακούμε στα επαναστατικά λέω. Είπα για εσάς, για εσάς. Δεν υπάρχουν επαναστατικά, υπάρχει δημοκρατία. Ποια δημοκρατία? Η δημοκρατία είναι μία. Εδώ στο Συμβούλιο της Επικρατείας της Νέας Δημοκρατίας λέει θα μπείτε. Κύριε Φράγκο, ναι. Κύριε Φράγκο, ένα λεπτό. Και να μην ξανανακατέψετε ποτέ τα παιδιά μου. Θα προχωρήσω σε εσά. Η έρτια τα μάτια της χώρας του αρχηγού κ. Φραγκούλη Φράγκου ξοδεύει 300.000 ευρώ. Υπέγραψε συμβόλαιο 13 επεισοδιών με αμοιβή 20.000 ευρώ για κάθε επεισόδιο. Και το συνολικό κόστος αγγίζει τα 300.000. Από τα δικά μου την τσέπη βγαίνουν τα 300.000. Ναι. 300.000 από την τσέπη μας βγαίνουν, κύριε Φραγκούλη. Ναι, μη φωνάζετε, και εγώ στρατιώτης σας δεν. Μη φωνάζετε. Η συμπεριφορά είναι ανεπίτρεπτη. Μη φωνάζετε. Αν θέλεις να κάνεις πραγματικότητα σε βάρος των ανθρώπων ψάκινα. Πείτε με εμένα. Όχι, δεν το κάνω με εσάς. Θα είσαι στο Συμβούλιο της Επικρατείας της Νέας Δημοκρατίας. Ναι. Ερώτηση κάνω. Έχω το θάρρο και βγήκα γιατί είναι καθαρά τα παιδιά μου. Δεν λέω ότι είναι. Μα δεν λέμε ότι είναι κάποιος νόμος που δουλεύει. Ποτέ κάτι. Και η κυρία Σαλακούδη καθαρή είναι. Στην ΕΡΤ μπήκε. Ο άλλος δεν δουλεύει 30. Ποτέ, σου λέω, ναι, δεν λέω για εσάς. Και η κυρία Σαλακούδη της Νέας Δημοκρατίας δεν μπήκε. Δεν δούλεψε η κόρη μου σε κρατικό κανάλι. Δεν έχει πάρει λεφτά από κρατικό κανάλι. Δεν κακό αυτό. Κατάλαβε το. Παρακάτω. Είσαι δημοσιογράφος, αν είσαι δημοσιογράφος, γιατί η κόρη μου είναι και έχει σπουδάσει. Στις 13 επεισοδίων... Επιτέλους άκουσε αυτό που σου λέει. Παρακάτω. Δεν υπάρχει παρακάτω. Ερώτηση. Μισό λεπτό. Ακούγεται ότι θα μπείτε στο Συμβούλιο της Επικρατείας. Είναι αλήθεια. Δεν γνωρίζω τίποτα. Δεν γνωρίζετε. Αν γίνει θα στο ανακοινώσω πρώτος εσένα. Στο ψηφοδέλτιο επικρατείας. Δηλαδή από τη μία κάνουμε επανάσταση, από την άλλη μπαίνουμε στο Συμβούλιο Επικρατείας. Όχι, επικρατείας, για πες μου. Τι, πώς γίνεται αυτό. Ποιο ψηφοδέλτιο, για ποιο ψηφοδέλτιο μιλάς. Ψηφοδέλτιο στην Επικρατείας. Σε ποια, σε ποιο κόμμα. Στη Νέα Δημοκρατία. Πότε ανακοινώθηκε αυτό. Θα γίνει αυτό λέμε. Πότε να γίνει. Αυτό ρωτάμε δημοσιογραφικά, θα το κάνετε, θα μπείτε. Δημοσιογραφικά δεν γνωρίζω τίποτε να σου απαντήσω. Εάν μου γίνει. Μπορεί και να μπείτε δηλαδή. Θα το σκεφτώ. Είναι ψηφοδέλτιο επικρατείας, έτσι. Ψηφοδέλτιο επικρατείας. Ναι, παιδιά, είναι ψηφοδέλτιο επικρατείας. Το ξέρω ποιο είναι το ψηφοδέλτιο. Έχει 21 ανθρώπους. Εάν μου γίνει πρόταση, η οποία θα με τιμά και θα είμαι πρώτος, είτε στο τέλος πάντων σου πρώτος, πάλι θα το σκεφτώ. Εμείς θα σας κάνουμε προπόνηση, άλλο αυτό. Αλλά δεν θα είστε. Είναι άτιμο αυτό που σου λέω. Τελείως. Την καλημέρα μας. Την καλημέρα τη δική μου. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Λοιπόν. Τελείως. Τα βρήκατε, τα λύσατε. Μα δεν έχουμε. Εμείς θέλουμε τους ανθρώπους αυτούς να είναι επαναστάτες μπροστά εκεί στη μάχη. Ναι, εννοείται. Δεν τους θέλω με τα κόμματα εγώ αυτούς τους ανθρώπους. Τους θες απολυτής, να βγαίνουν αυθεντικοί. Δεν θέλω με το ΣΥΡΙΖΑ, ούτε με τη Νέα Δημοκρατία, ούτε με τον Καρατζαφέρη, ούτε με. Εμένα λες δηλαδή ότι η επανάσταση με τα κόμματα δεν κάνει κανείς. Ο Καρατζαφέρης λέει, έλα, βράσε με το όλο καημένο τώρα. Να με βάλεις εμένα επειδή είμαι γνωστός, να με βάλεις να πάρεις. Δεν κουστάρω του λέω. Ναι. Με λέει ο Γιάννης ο Καρατζαφέρης, μην πας μου λέει. Πάρ το μαλάκι. Αν πας φίλε, θα μπεις και εσύ στο ίδιο λούκι. Δεν πάω. Δηλαδή, δουλεύω 12 ώρες να μπω σε ένα ψηφοδέλτιο, να βγω βουλευτής, τι να κάνω. Τι να κάνω, ρε, τι να κάνω, θα μαλώσω. Πώς θα πάω εκεί πέρα. Ναι, ναι. Okay. Είναι το χαρακτήρας με εμένα. Λες, να πω. Λες δηλαδή μισόλεπτο. Ότι δεν γίνεται, πρέπει να είμαστε και να. Μα είναι δυνατό να μπω εγώ σε βουλή. Όχι, δεν γίνεται, όχι. Πραγματικά δεν μπορώ να σε φανταστώ. Με τι ρούχα να μπω εγώ στη βουλή. Δεν μπορώ, όχι, δεν μπορώ να σε φανταστώ. Καλά, αυτό το πιο απλό, το πιο εύκολο. Παίρνεις ένα σακάκι, ένα κουστούμι και μπαίνεις. Δεν γίνεται. Δεν θέλεις, δεν γίνεται. Λες ότι οι επαναστάσεις τις κάνουμε
Όχι με τα κόμματα, τις κάνουμε μόνοι μας. Δεν γίνεται να είμαστε στη Νέα Δημοκρατία, στο Πασόκ, στη ΣΥΡΙΖΑ και να εγώ κάνουμε το Φραγκούλη, το Φράγκο. Ναι. Το θαυμάζω και σαν άντρα και σαν ιστορία. Και σαν παράσταση και ναι, ναι, okay, δεν ναι. Το θέλω με κόμματα, ρε φίλε, πώς θα γίνει. Εκεί δηλαδή στράβωσες. Ούτε με το ΣΥΡΙΖΑ, ούτε δεν το θέλω. Ναι. Τον είχες δηλαδή αλλιώς στο μυαλό σου. Γιατί άμα μπει αυτός ο πεδαράς. Γιατί πεδαράς είναι, βέβαια. Ωραία. Άμα μπει αυτός ο πεδαράς πίσω από το κόμμα. Πώς θα πάει μετά να κάνει επανάσταση όταν ο Μητσοτάκης θα τον πει ο Αμερικάνος ή ο ΣΥΡΙΖΑ θα τον πει ο Αμερικάνος θα κάνει αυτό. Θα μπορεί ο πεδαράς να σηκωθεί. Αυτό είναι ρε φίλε. Δεν θα μπορεί να αυτό το είναι. Τελείως. Θέλοντας και μη. Ούτε με, την, ούτε με τα παιδιά. Να σου πω με, κάτι. Ναι. Αυτό γίνεται όμως και με πάρα πολλούς πολιτικούς που ενώ θέλουν να κάνουν πράγματα μπαίνοντας, στην πορεία καταλαβαίνω ότι είναι καμένα χαρτιά. Ναι. Γιατί πρέπει να δεχτούν εντολές από πιο ψηλά. Άρα λες ότι απομυθοποιείται ο Φράγκος ο Φραγκούλης. Απάμε κόμμα. Αυτό λες. Μην πάει. Να μην πάει. Εγώ πάει. Σαν μικρότερος δεν έχω τις γνώσεις του πάνω στα στρατιωτικά και αυτά. Ναι. Να μην πάει. Να μην πάει. Όχι. Λοιπόν, το κλείνουμε το θέμα. Ναι. Ή θες, φτάνει. Γιατί όχι. Πήγαμε σήμερα. Μα να εγώ, πούμε... εγώ δηλώνω θαυμαστής του. Ναι. Πραγματικά στο λέω. Ναι. Δεν τον θέλω εκεί πέρα. Μπορώ να έχω στον. Δηλαδή έχω θαυμάσει ένα ηθοποιό, δεν θέλω να παίξει εκεί. Δεν γουστάρω να σε δω εκεί πέρα. Ναι. Ένα παίκτη δεν θέλω να σε δω. Ένα προπονητή δεν θέλω. Εγώ στα μάτια μου δεν θέλω. Ναι. Θέλω να σε θαυμάζω. Πέφτει. Θέλω στην υπόλοιψή σου. Θέλω... Χάνει δηλαδή ναι. Ό,τι είχα χτίσει με το μυαλό μου νοερά για σένα. Αυτό λες τώρα. Ναι. Οκ. Okay. Αντιληπτό. Ναι. Αντιληπτό. Ναι. Τώρα ακούσαμε και τον στρατηγό. Έτσι ακούσαμε και το διάλογο. Τελειώσαμε. Νομίζω ότι μπορούμε να πάρουμε μια ανάσα. Να πούμε ένα ουφ πρωί-πρωί. Κάθε μέρα με λες ιδρωμένος φεύγω από εδώ. Ιδρωμένος σήμερα. Δεν πρόλαβα καν να ιδρώσω. Σοκαρισμένος είμαι σήμερα. Δεν πρόλαβα. Αλλά τι να σε κάνω. Λοιπόν. Πάμε να αλλάξουμε θέμα. Πάμε να αλλάξουμε θέμα. Σκίνα, σκίνα, για ahí nos vamos. El mundo es grande, pero lo tengo en mis manos. Estoy muy duro, sí, ok, vamos. Y con el tiempo nos seguimos. Λοιπόν, αφήνουμε στρατηγό. Γελάει ο άλλος εδώ απίθανος. Κοίτα να δεις πρωί-πρωί τι. Ωραία, τι τραβάμε. Πρωί-πρωί δεν γίνονται αυτά. Λοιπόν, να πάμε λίγο στο Champions League. Πού θες να πάμε, Να πάμε στον ΠΑΟΚ. Να πάμε στον ΠΑΟΚ, ναι. Το ΣΥΡΙΖΑ θα στείλετε κάρα χειροκροτήσει. Εγώ λέω ότι το πανό θα το έχουμε πάντως την Πέμπτη. Ναι. Θα σε βάλω και δεύτερο στιγμά, σε ψηρίζω και δεύτερο μετά τον κόσμο. Θα βάλετε το πανό. Θα το έχουμε. Κακός. Κακός λες. Ναι, αλλά θα το βάλουμε, αλλά θα μας σωστεί η επαναστάτηση. Από τη μια δεν μπορείτε να φυλάτε τον Τσίπρα και τον Γαμένο για τα γήπεδα και από την άλλη με βγάζετε. Μία πάνω. Μέρα πριν έρθει ο Τσίπρας εδώ πέρα, εγώ θα ήθελα να το δω το πανό. Τι θα απέναντι στην 5 και την 6. Σκι κιλότα με το πανό. Λες, ε. Ναι, έτσι λέω. Κάτσε, μην το δεις όμως την Πέμπτη και να σε δω τα λες την Παρασκευή το πρωί. Αγόρι, ναι, γλυκό μου. Αυτά το δώσε μου ΣΥΡΙΖΑ φράγκα. Θα βάλω εγώ ένα πανό, δείτε για ποιο σα τα δώσω όμως τα φράγκα, ρε Κωνσταντίνα. Από κάπου πρέπει να τα πάρει. Δεν γίνεται όμως αλλιώς. Κάποιο ηγείται. Να τα πάρω. Ναι, ωραία. Τον ιδεολόγο δεν μπορώ να κάνω να τα πάρω. Ναι, σωστό εδώ. Όχι, πάω ξύδε τώρα μακεδονομάχη τώρα μου βγάλετε το πανό και απ' την άλλη με το ΣΥΡΙΖΑ. Όχι, σβήνει τα ναι, αλλά το μέσο παδό δεν μπορεί να το ταυτίσει. Το μέσο παδό, ο οποίο μπορεί να το νιώθει, δεν το πιστεύει αυτό. Μαζί τα πανηγυρίζει. Τι άλλο τώρα, άλλο πανηγυρίζει για την κούπα τη ιδέα σου, τη αγάπη τη ομάδα. Τι σημαίνει αυτό, ότι ιδέα, πρέπει ιδέα. Να είναι και πολιτικά ταυτισμένο μαζί με του οικούτε. Το σχολείο και το κολυμπητήριο τα πάτε σε σεξου, καθόλου σεξου. Απέναντι το σπιτάκι μου θα τα πάμε. Και το κολυμπητήριο και το μια χαρά όμορφα θα είναι. Τακτοποιημένα. Συγκινηθήκαμε, πε. Τα παιδάκια θα πάνε στο κολυμπητήριο κανονικά, όλα θα είναι στη θέση. Απλά θα μεταφερθούν κάποια μέτρα παραδίπλα. Τι μου λε. Κάνε δωρεά και καμιά καμπάνα εκεί στην Αγία Βαρβάρα. Τι πράγμα είσαι, ρε Θεόφοβε, τι πράγμα είσαι. Λοιπόν, Παναστάτες. Έχουμε ματσάκια. Φαγώθηκε. Αυτό το Επαναστάτες. Μην το λέτε. Άρα βγάζουμε το Επαναστάτες. Όπως βγάζουμε και το Εξυγειατές, γιατί εγώ δεν το δέχομαι αυτό το πράγμα. Και το Εξυγειατές βγάλετε. Ναι, αλλά πρόσεξε. Αυτό το Εξυγειατές μας το φόρτωσαν. Δεν το πήραμε μόνοι μας. Από μικρό παιδί ακούω. Εξυγίανση. Μάλιστα. Πώς το λένε, αλλαγή. Τον Ανδρέα. Εξυγχρονισμός και τα μην τα βάλετε το κοσμάκι τα, και το δουλεύετε το κοσμάκι. Εξυγίανση, αλλαγή, εξυγχρονισμός. Αυτό το πράγμα δεν το βάζουν κάποιοι. Τους το βάζουν ταμπέλα κάποιοι άλλοι που είναι απέναντι. Πληρώστε κανένα για να μπορούν να κάνουν αυτή η κριτική που κάνεις και εσύ. Ναι. Ναι, επικοινωνώ λόγο. Γι' αυτό θες να πας στον Τσίπρα. Ναι. Έτσι, για να του πεις ότι θέλω ρε φίλε μου κάνεις ιδιαίτερα. Πόσο πάει η ώρα. Θέλω ιδιαίτερα μαζί σου γιατί σε γουστάρω, σε θεωρώ το. Πώς δουλεύεις τόσο κόσμο ρε Τσίπρα, θα το έλεγα. 10 εκατομμύρια. Πώς τους δουλεύεις ρε φίλε. Καλά, δεν ξέρω αν τους δουλεύει όλους. Θα φανείς εκλογές. Με δυτική πολιτική, ακροδεξιοαμερικανική ναι. Κουλτούρα και φιλοευρωπαϊκή. Πώς εσύ ο μαρξιστής θα πούμε. Έχεις πάει πάνω και σε ξαναβγάλω τα βόδια οι Έλληνες. Θα το ξαναβγάλουν λες. Τα βόδια οι Έλληνες. Ναι. Άμα σας δώσει κανένα κομμάτι ψωμικά πάνω. Ποιος θα δώσει. Εμάς θα μας δώσει. Α, μας δώσει εμάς. Δώσει καμιά σύνταξη, κανένα αυτό παραπάνω. Με τέσσερα πόδια και χέρια. Λιγούρια να πάει ψηφίσετε. Λοιπόν, λιγούρια. Για να αλλάξουμε λίγο και κλίμα, ναι, να μιλήσουμε λίγο και για σάτιρα. Να σας ενημερώσουμε ότι ήδη από τις 7 του Δεκέμβρη είναι εδώ μαζί μας ο Τάκης ο Ζαχαράτος. Μισό λεπτό. Καμιά πρόσκληση μας δώσανε να πάμε να το δούμε τον Τάκη τον Ζαχαράτο. Όχι.
Μάλιστα, συνέχισε. Θέλεις να πας όμως, άμα ζητήσεις πάνω στο εμπορικό το τμήμα marketing. Το τμήμα εμπορικό marketing σου έδωσε τίποτα εσένα? Όχι. Ή παρακαλά στον Κωνσταντινίδη και ο Κωνσταντινίδης λέει δεν μπορώ, δεν μπορώ. Γιατί αυτό γίνεται εδώ κάθε μέρα. Εγώ λέω τον Κωνσταντίνη, Κωνσταντίνη, βρες μου δυο προσκλήσεις να σας πληρώσω. Ναι. Εδώ σε Μάρτιο. Και λέει αυτό, δεν μπορώ, δεν μπορώ. Δεν μπορώ να βρω, μου λέει. Έχει, ναι, πάρε, αυτό του είπα. Κάνε το έτσι, τώρα. Του λέω, θέλω δύο προσκλήσεις να σας πληρώσω. Μάρτυρας είσαι. Έτσι, ναι. Ναι. Πάμε από την αρχή πάλι, ξανά. Λοιπόν, Ζαχαράτος είναι εδώ. Ναι. Γιατί εγώ το γουστάρω. Γουστάρω και η γυναίκα μου. Θέλω να την πάω. Έτσι, να γουστάρουμε. 7 Δεκέμβρη στο θέατρο Βεργίνα. Μιλάμε για υπερπαραγωγή με πλούσια σκηνικά, πολλούς χορευτές και όσοι ενδιαφέρεστε θα βρείτε στήρα στο καζίνο, στα καταστήματα public και στο ticketservice.gr. Οι παραστάσεις θα παίζουν Παρασκευή και Σάββατο. Ναι. Είναι ανάπαστος ο, ναι, είναι ο φίλος μας ο Ζαχαράτος. Άλλα θέματα, άλλα θέματα. Λοιπόν, ναι, να πάμε σε άλλα θέματα. Έχουμε και Champions League. Ναι. Έτσι έχουμε και ποδόσφαιρο. Δώσε στοίχημα, Κουλιά, ναι. Όχι, στοίχημα, θα δώσουμε και στοίχημα. Θα δώσουμε και στοίχημα. Όχι, αλλά... Μαρτζίδες τώρα ξυπνήσαν με την τσίπλα στο μάτι να πούμε. Πρωί. Δεν νομίζω πρωί. Γι' αυτό αλλιώς θα το είχα ένα εφετάκι έτσι 5-10 λεπτά, ίσως 10 παρα 5. Να δίνουμε κανένα. Μετά τον πρώτο φραπέ ανοίγει. Ματάρα. Βέβαια, μα βγει η τριάδα πρωί-πρωί, ο άλλος λέει μπορεί να μοιράζει σημεία και να τα βγάζουμε και να έχουμε. Φράγκα. Άνθρωπε, μα η Βασίλη μου. Α, μπράβο. Μια τριάδα. Άμα δεν βγει. Εντάξει, αλλά έχουμε σκληρό σωμάκι πλέον, τα έχουμε μάθει. Λοιπόν, Champions League. Έχουμε ματσάρες σήμερα. Εγώ στο γύρω-γύρω. Στο γύρω-γύρω. Στο Φαρσαλινό και θα πάω στο γύρω-γύρω. Αλλά ένα ματς πρέπει να το βλέπεις καθυλωμένος. Είναι το Liverpool Napoli. Παίζεται. Ναι, αυτή. Τι παίζει, παίζει την πρόκριση. Πες μας τώρα πώς γίνεται. Λοιπόν, η Λίβερπουλ θέλει νίκη 1-0. Μάλιστα. Για να περάσει. Για να περάσει, ή αλλιώς μετά νίκη με 2 γκολ διαφορά. Με 2-1, 3-2 περνάει η Νάπολη. Είναι ο συνδυασμός με τα γκολ average. Θέλει νίκη 1-0 ή 3-1. Η Νάπολη με ισοπαλία. Ισοπαλία. Και ή τα 2-1, 3-2 προκρίνεται. Προκρίνεται. Ναι. Άμα χάσει με 1-0 η Νάπολη. Περνάει η Λίβερπουλ. Δύσκολο αυτό. Γιατί ρε, τον Κλοπ δεν τον έχεις να μπορεί να βάλει τον το πίσω τον Πούλμαν και να πάρει το 1-0. Δεν βάζει Πούλμαν. Δεν βάζει Πούλμαν. Ο Μουζενίδης βάζει Πούλμαν. Ο Μουζενίδης. Και αγόρασε, έμαθα. Τι πάλι, άντε πάλι και ναι, το. Μας πάρει και ο Μουζενίδης σε λίγο τώρα. Μετά τον στρατηγό θα μας πάρει και ο Μουζενίδης. Εντάξει, καλό αυτό, μας ακούν όλοι, αλλά εντάξει, Κωνσταντίνο. Πήρε ο Μουζενίδης το ξενοδοχείο στην Ξάνθη. Ναι, ναι. Και έτσι να πούμε, η Ξάνθη έγινε παράρτημά σας. Εμάς, δικό μας, το βαφτίσαμε κιόλας. Ο Μουζενίδης είναι δεξί χέρι του Ιβάν. Ναι. Είναι φίλος. Μα αφού έχουμε. Τι αφού. Βγήκα εδώ συνέντευξη, δεν υπάρχει καμιά ανάμειξη του Μουζενίδη. Βράχει συνέντευξη τώρα. Α, δεν τα στρέφουμε αυτά. Ό,τι μας βολεύει. Να μας πει ο κύριος Μουζενίδης, το πήρε το ξενοδοχείο. Και τι, ωραία, το ξενοδοχείο το πήρε. Ποιανού ξενοδοχείο πήρε. Τη Ξάνθης. Ναι, οκ. Okay. Μετά τι θα γίνει. Μετά δεν ξέρουμε. Αυτή τη στιγμή τι έχουμε. Πήρε ένα ξενοδοχείο. Που ποιο ξενοδοχείο πήρε. Αυτό το ξενοδοχείο εκεί στην Ξάνθη. Και γιατί δεν έκανε, πήρε άλλο και πήρε εκείνο. Αυτό του άρεσε, ρε. Αυτό του γυάλισε. Τι να κάνουμε το λάθο. Και πώς πότε πήρε το ξενοδοχείο, η Ξάνθη έγινε λύκο με τον Ολυμπιακό, να πούμε. Η Ξάνθη έγινε λύκο με τον Ολυμπιακό γιατί ο Ολυμπιακό δεν έχει δόντια. Με σένα γιατί. Τι. Θα πα επάνω 0-2. 0-0 μέχρι το 65-70 ήταν. Ναι. Άμα δεν έβαζε το κεφάλι και ο Πρίγκοβιτς θα τα είχαμε γκέλα και εδώ πέρα. Άρα η Ξάνθη λύκο με όλου. Η Ξάνθη γίνει λυκάκι. Ναι. Δαγκώνει η Ξάνθη. Άλλε ομάδε δεν δαγκώνουν. Η μήνυ δικιά μου δαγκώνει πιο πολύ από την Ξάνθη. Ναι, έτσι λέω εγώ. Εντάξει, θα βγάλουμε τα σκυλάκια μας βόλτα. Να τα βγάλουμε. Να φάμε κοτοπουλάκι. Ναι, εγώ να βγάλουμε καμιά γκόμενα. Πάμε. Εγώ φίλε το Στεφάνι μου. Ναι, ναι, απέστο, πες. Το Στεφάνι μου. Μπράβο, Γρηγόρη. Α, μπράβο. Ναι. Μη με λες Γρηγόρη. Έχω ένα το Γρηγόρη. Μη με λες Γρηγόρη μου. Έχω ένα το Γρηγόρη, έχω ένα και εσένα το Γρηγόρη. Ναι. Το Στεφάνι μου. Το Στεφάνι μου. Τα σκυλάκια. Τα σκυλάκια. Λοιπόν, ναι, άλλο ματς για το Champions League, τα ματς. Τα περισσότερα ξεκινούν το βράδυ 10, 2 ξεκινούν 8 παρα 5, ναι, το Γαλατά Πόρτο και το Σάλκε Λοκομοτίβ. Ναι, ναι. Δύο παιχνίδια τα οποία έχουν να κάνουν με δύο ομάδες όπως είναι η Πόρτο και η Σάλκε που έχουν προκριθεί ήδη. Αδιάφορο το μάτς. Αδιάφορο, με την έννοια όμως ότι παλεύει την τρίτη θέση Γαλατά και Λοκομοτίβ θα προσπαθήσουν να πάρουν πονταλάκια. Εντάξει, ναι, ναι. Ερυθρός Αστέρας Παρίς Ζερμέν. Παρίς Ζερμέν. Ναι. Άντερ. Άντερ. Ο Μιλόγεβιτς, λες να τους κρατήσει εκεί τον Εμπαπέ, τον. Εσύ τι λες, τα φουλάρια ο Εμπαπέ, περασμένος δεν είναι. Θέλει Εμπαπέ. Νίκη ο Εμπαπέ. Αν δεν κερδίσει η Παρή, έτσι για κάποιους που ξεφωνίζουν μόνο τα δικά μας εδώ πέρα τον Πάουκ. Α, δεν παίζει καλά στην Ευρώπη. Και η Παρή έφτασε τελευταία γοσκίνα, θέλει διπλό μέσα στον Ερυθρό Αστέρα για να προκριθεί. Μάλιστα. Εντάξει. Θα την πάρει. Πώς, δεν είναι 20, είναι 30. Σωστό, μπράβο, το διαβάζει καλά. Ένα 20. Ένα 20. Είτε Ραϊτχόφεν στο Μιλάνο, είτε θέλει νίκη για να περάσει αυτή ως δεύτερη. Με κάρτα στο αυτό, μπαίνεις με χρεωστική κάρτα. Παντού. Πόσα είναι το πλαφόν. Παντού μπαίνεις, φίλε. Πλαφόν πόσα έχει ο ΠΑΠ. Πλαφόν. Θέλω να παίξω εγώ 10.000 και το 1.20. Μπορώ να τα παίξω. Ναι, δεν το γνωρίζω αυτό. Το αν μπορεί να παίξει τόσο μεγάλο. Μπορώ να παίξω ένα σπίτι ολόκληρο. Μπορώ ναι, να δεν το γνωρίζω αυτό. Μια μηχανή πόσα παίρνει. Πολύ καλό ερώτημα έκανε και θα το ρωτήσω να σε απαντήσω αύριο. Σε 10 μηχανές να βάλω. Θες δηλαδή να ναι, παίξει όλα στα λεφτά στην Παρίσι Ζερμέν. Ναι. Να παίξει ένα σπίτι, να πάρει ένα μπαλκόνι. Λες εσύ τώρα. Ναι, ναι, ναι. Γιατί το πιστεύει πολύ το μάτς. Ναι, ναι, ναι. Πρέπει να ρωτήσουμε μέχρι. Ναι, δεν ξέρω ο φίλο σου Μελισανίδη ή πονταρίσματα μπορεί να δεχτεί. Ναι, γιατί μπορώ να πάω σε 10 διαφορετικέ μηχανέ. Πόσο παίρνει η μηχανή αυτό λέω. Ναι, μπορεί να έχω
ένα εκατομμύριο. Ναι. Μπορεί να είμαι το κοκλήφο. Μπορεί, ναι, να, είμαι ναι, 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 μπορεί ναι. να είμαι γιατρό. Και θε να παίξει, είμαι... παιδί μου, ναι. το διπλό τη Παριζεμέν. Ναι. Αν ακούει ένα πράκτορα που σίγουρα θα ακούει, έτσι α ναι. μα πει μέχρι πόσο μπορούμε να. Και να μα πει και ο πράκτορα γιατί ο ΠΑΠ δεν αφήνει τα πρακτορία μεμονωμένα να διαφημιστούν σε εκπομπέ. Να πάει το πρακτορείο το κοκοράκι, ας πούμε, ναι. να μπει στο Ραπτόπουλο. Γιατί δεν μας... Το κοκοράκι, γιατί πλέον έχουν γίνει ένα, γιατί, όλα. Γιατί, βλέπεις, είναι ίδια αντιμένα. Για ποιο λόγο, ναι. Μία εταιρεία αποφασίζει για το πώς θα διαφημιστείς. Για ποιο λόγο απαγορεύει το κάθε κατάστημα μεμονωμένα να διαφημιστεί. Γιατί ουσιαστικά είναι franchise. Ένας είναι και σου λέει, εγώ όταν θέλω να διαφημιστεί ο ΠΑΠ, διαφημίζεται. Τέλος. Είναι το ΣΥΡΙΖΑ, ξέρω εγώ, με τον Ραπτόπουλο, ας πούμε. Ναι. Δίνουμε τη διαφήμιση στον ΠΑΠ. Αν δεν είναι ΣΥΡΙΖΑ ο Ραπτόπουλος, δεν μπορεί να πάρει διαφήμιση. Τι φασισμός είναι αυτός. Μάλιστα. Δεν μπορούμε έτσι, κύριε, από τον ΠΑΠ. Μάλιστα. Δεν μπορούμε να πάρουμε. Μάλιστα. Τον Κωστή σήμερα, τι έπαθες τώρα εγώ σήμερα, σεληνιασμένος μου ήρθες. Πώς? Ναι, σεληνιασμένος. Με κάνει καλό βραδινός ύπνος. Κοιμήθηκες καλά χθες? Όχι, κοιμάμαι το βράδυ πια. Λοιπόν, αναλόγως το τζίρο που κάνει το κάθε πρακτορείο, ο ΠΑΠ ανεβάζει και το όριο. Ένας μέσος όρος είναι 45 με 70 χιλιάδες την ημέρα. Δηλαδή εγώ τώρα μπορώ να πάω να βγάλω από την κάρτα αν έχω 45 χιλιάδες και να παίξω το 1,20 της παρή. Ναι. Μπορώ. Άμα θες, ναι. Μπορώ. Αναλόγως στο τζίρο που κάνει το κάθε πρακτορείο. Δηλαδή δεν μπορεί ξαφνικά ένα πρακτορείο που κάνει τζίρο 40 χιλιάρικα να πάει να παίξουν ένα εκατομμύριο. Πού τι γίνεται εκεί. Κατάλαβες. Ναι. Σου λέει ανάλογο τον τζίρο. Δηλαδή άμα κάτσει ο Βαρδινογιάννης. Αναμηχανή, όχι ένα πρακτορείο. Μπορεί ναι. να έχει μέσα 2-3 μηχανές δηλαδή, για να παίξει. Έρχεται το Τράκης, ρε παιδί μου, ο Γιαννακόπουλος. Ναι. Που είναι και ακροατής μας και τηλεδιατής μας. Ναι. Ναι. Ναι, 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 ναι. Και έρχεται στην Τούμπα να με δει εμένα. Έρχεται. Λέμε. Και μου λέει εσύ πάρε, δεν ξέρω αυτό. Εντάξει, ρε Τράκη, θα του πω. Θα βάλω εγώ 100 ευρώ, 30 ευρώ. Ναι. Πώς θα βάλεις εσύ? Θα βάλω 100.000 ευρώ. Θα βάλω 100. Ναι. Ναι. Μπορεί να καφενείο τη γειτονιά μου εκεί στο προπό να τα βάλει. Άμα έχει κίνηση το πρακτορείο. Πώς θα έχει κίνηση την τούπα το πρακτορείο? Δεν έχει κίνηση. Ξέρω εγώ, έχει δικά πρακτορείο να κίνηση να πούμε. Μια χαρά έχουν κίνηση. Γιατί αφιτρώνουν σαν τα μανιτάρια δεξιά και αριστερά. Σαν τα μανιτάρια. Ναι, δεν έχει δει πιο πολύ πρακτορία βλέπουμε στον δρόμο παρά οτιδήποτε άλλο. Μάλιστα. Αλλά είπαμε αναμηχανή. Αναμηχανή μπορεί να πάρει 45-70 χιλιάρικα. 45-70 γιατί άλλο 45 αλλά 70. Να έρθει ο Τράκης αύριο πιο καφέ έχω μαζί. Θα έρθει. Έτσι είπε. Δυο μαζί τρελή. Μαρμίτα βλέπει, λέει. Κιμπόκο βλέπει. Να, για λίγο Κιμπόκο πριν πάμε στο break. Χθες ήταν ο Κιμπόκο. Ήρθε ο Κιμπόκο αύριο Τετάρτη, αύριο είναι cool day. Έρχεται να πάρει το σαντουιτσάκι, το κουρασάν του είναι... Τώρα λέει, το τιμία του μηνό έχει το μετόπολι πίτα. Τι πίτα έχει? Θα πάτε πάτη, θα κάνει και τέινγκ. Ξέρει, έχει γραμμένο στην ατζέντα. Αφού ήρθε, είδε εδώ πέρα, περιμένει. Ξέρει. Ναι. Πού έχει κέντερινγκ, πού έχει εκδήλωση. Για γαζό τον έχει στο Κιμπόκο. Ναι. Έχω ένα φίλο γιατρό, ναι. τον Μπανιώτη. Ναι, ο Μπανιώτη. Δελονιστή. Μάλιστα. Πήγε σε μια φίλη του γιατρό, η οποία κάνει αποτριχώσει. Εκεί που κάθεται μέσα στο αυτό, μπαίνει ο Κιμπόκο μέσα στο γιατρό. Σε αποτριχώσει. Ναι. Τι δουλειά έχει εκεί να κάνει αποτριχώσει το ποπό μου, λέει. Φύγε από εδώ, του λέει αυτή. Λέει, κάθε εβδομάδα έρχεται, λέει, κάποια στιγμή η κούτρα. Κουράσει και τον γιατρό. Θα πει ναι, έλα στο κάτω. Στον κάτω τον ποπό. Είναι μάγο ο Κιμπόκο. Μάγο. Αγαπάω Κιμπόκο. Ναι. Τον αγαπάω. Ναι, ναι, ναι. Λοιπόν, να πούμε και να ενημερώσουμε ότι τουλάχιστον 2 εκατομμύρια σπίτια και επιχειρήσει έχουν τη δυνατότητα να απολαμβάνουν ταχύτητες Wind Fiber έως και 200 Mbps σε όλη την Ελλάδα. Για να ζήσει λοιπόν και εσύ τις υπερψηλές ταχύτητες 100 και 200 Mbps, έλεξε τη διαθεσιμότητα στην περιοχή σου μέσα από το wind.gr ή σε ένα κατάστημα Wind, φίλες και φίλοι. Παίρνουμε ανάσες και επιστρέφουμε για δεύτερο μέρος πάντοτε εδώ σε 95 και 5 και στο Αθλητικό Μετρόπολης. Εδώ είμαστε, επιστρέψαμε. Καλημέρα σε όλο τον κόσμο. 12 μετά τις 9, Rap & Cool μέχρι και τις 10 θα είμαστε μαζί και να σας ενημερώσουμε ότι αν θέλετε δώρα, θέλετε πολλά και μεγάλα και απίθανα δώρα, κατεβάστε το My Free to Go App, διότι το κυνήγι των Flames και των δώρων ξεκίνησε. Το κυνήγι των δώρων λοιπόν έχει ξεκινήσει από το Δεκέμβρη για ένα Fiat 500 και ένα ταξίδι στον προορισμό που εσείς θέλετε. Αλλά τα δώρα δεν σταματούν εκεί. Κάθε μέρα, κάθε εβδομάδα και κάθε μήνα μπορείτε να ανακαλύψετε νέα δώρα μέσω του My Free to Go App. Το κυνήγι των Flames έχει ξεκινήσει. Δεν ξέρω, Κωνσταντίνε, γιατί θα πάμε γραμμές. Ανοίξουμε το κέντρο. Ήδη βλέπω είμαστε οριακά ζήκα, 5 από τις 6. Καλά. Ήθελα λίγο να σχολιάσουμε τον Πάκο Ερέρα. Αν τελικά ο Άρης έκανε καλό ή κακό που τον έδιωξε ουσιαστικά. Εσύ. Ναι. Εγώ έχω φίλο έναν νεκροθάφτη. Έχεις και νεκροθάφτη, ναι. φίλο. Μπράβο. Πάω και πέρα σακούλες καμιά φορά. Βλέπω. Κυκλοφορείς με αυτές. Έχω και ένα χωρικό εκεί. Το ξέρω, παλικάρι μου. Ναι. Είχε παρκάρει κάνα δύο πτώματα, να πούμε, μέσα σε μια κάσα. Ναι, ναι. Και λέει, έλα να δείτε εδώ και τα λοιπά, στο ψυγείο που... Α, ναι. Πήγες. Ένας ίδιος ο Ερέρα ήταν. Πάκο Ερέρα. Ο Ερέρα λέγω, πού θέλει να το πάει. Ο Ερέρα για μπάλα είναι.
Λοιπόν, έχει πάει στην Las Palmas, υπάρχει εκνευρισμός πλέον για τον Πάκο Ερέρα, διότι στα δύο εκτός έδρας παιχνίδια του έφαγε ντόρτια. Πώς θα φάγε ντόρτια. 4-1 από την Κάδη, 4-2 από τον Λούγκο. Όταν έχει στα 67 μέτρα τις γραμμές. Ναι, είναι όταν μακριά. Παίζει ζώνη και όταν είναι τετράδοδο στην άμυνα, ο ένας με τον άλλο στα 7-8 μέτρα. Λες να έχει μείνει δηλαδή πίσω και δεν ξέρω αν είναι εκεί παίχτες βέβαια προπόνητα, αλλά εκεί έτσι, λένε έτσι. Ότι κακώς διώξαμε τον Μανόλο Χιμένεθ. Έτσι λένε τώρα στην Las Palmas. Φυσικά, εγώ νομίζω. Ότι υπάρχει και αυτό σαν το κόκκινο από δονκιχωτισμό. Α, δονκιχωτισμό, ναι. Ναι. Έχει φελάδα δηλαδή. Θέλει να σώσει τον κόσμο. Δηλαδή, θέλει να σώσει τον κόσμο. Από το δικό μου και λέει σε μια κόμμα. Θα πάω να προσπεράσω το καγέν. 30 χρονών θα πάω με βόλτα οι δυο μας, 67 χρονών αυτό 30 εγκόμενα. Ναι, ναι. Και θα περάσουν το καγέν και θα κάνουμε τρεις φορές έξω το δρόμο και θα πάμε σε ένα βενζινάδο καρκαμάδι. Αυτό είναι ο Πάκο. Πάει που λες εκεί, τον πιάνει ένα έμφραγμα, πάει εγκόμενα, φωνάζει στο στενοφόρο, πέθανε. Φέρτε τον άλλον. Δηλαδή στη ζωή. Για κάνει λίγο Πάκο Ερέρα. Πάμε στα γραμμές, πάμε στον κόσμο. Έλα, καλημέρα! Φώναζε να βγει η φωνή του σαν τον Ταλάρα με τον Καζατζίδη. Δεν. Κάτω από το πουκάμισό μου ένα τραγούδι. Φώναζε ο Καζατζίδης κανονικά. Ο Ταλάρας είχε βγει η φλέβα του 12 πόντους να πούμε. Είχε τεντώσει, ναι, δεν ακουγότανε. Πού πας ρε Ταλάρα να πούμε. Πού πάρε πασοκοκάμπια να πούμε. Πάει και ο Ταλάρας. Πασοκοκάμπια να πούμε. Άσου το τι είναι, Πασογύρι ήταν καλός τραγουδιστής. Είναι καλός τραγουδιστής. Καλός τραγουδιστής. Αυτό λέω. Πασοκόσμιο. Άλλο αυτό. Καπηλεύτηκε το σοσιαλισμό κι αυτός. Εντάξει, όπως η πλειοψηφία του στην Ελλάδα. Ναι, έβαλε την γυναίκα. Πέρασαν καλά. Τα καλά πασοκικά χρόνια. Πράσινο φρουρί. Καλημέρα, φίλε. Καλημέρα. Καλώς τον. Καλημέρα. Τι γλυκό αγόρι είσαι, ρε. Να έτσι. Καλημέρα στον κόσμο. Μπράβο, Κωνσταντίνε μου, ναι. Ναι. Έλα, φιλέ. Πάμε στον λοιπόν, επόμενο. Λοιπόν, είμαι ο Δήμος από Βεργίνα. Ο Δήμος από Βεργίνα. Από την πύρα τη Βεργίνα. Ναι, θα το ακούω κάθε μέρα. Ποια Βεργίνα, αυτό που λέμε γονιπετής και παιοθυλάζων, το ξέρεις. Τι είπατε. Γονιπετής και... παιοθυλάζων. Ναι. Ξέρεις τι σημαίνει. Ξέρουμε, δεν χρειάζεται πρωί-πρωί να μας το κάνεις ανάλυση τώρα. Λοιπόν, για τον Κουλιανό ρωτάω. Ναι, φίλε μου, ναι, ξέρουμε. Πάνε που θες να το πεις τώρα. Ακούω. Ρίξε μια ματιά του διπλανό σου. Και αναφέρομαι. Οχ, ναι. Επειδή δεν παίρνει χαρτάκια και έτσι κι αλλιώς και. Θα με κράξει τώρα ο Βεργίνας. Ναι. Πες τα αγόρι μου, τι θες να πεις. Ναι, σε ακούμε, ναι. Ήμουνα ακροατής εκείνη την εκπομπή. Ένα απόγευμα για μένα ήταν μαύρο. Μαύρο. Με τον Κόκκινο που δεν άφησε να μιλήσει ο Νικόλας ο Ηρακλειδέας γιατί τους απαγόρευε ο. Παπαζαφυρίου. Να μας τη σχολιάσει εκείνη την εκπομπή λίγο και μετά να λέει ό,τι θέλει. Για ποιο λόγο. Καλημέρα. Καλημέρα φίλε. Προσωπικά δεν κατάλαβα ακριβώς τι θέλει ο φίλος να πει. Δεν ξέρω γιατί δεν είχα ακούσει. Βγήκε κάποιος ακροατής να πει κάτι. Ναι. Για εναντίον του Παπαζαφυρίου. Μάλιστα. Και τον έλεγε ο Κόκκινος. Δώ τα στοιχεία του. Δώ τα στοιχεία του. Α, μάλιστα. Ωραία. Ναι. Ήθελε τα στοιχεία του. Εγώ τι να κάνω τώρα, να πάρω τα στοιχεία. Ο Κόκκινος είπε εδώ στα στοιχεία σου. Μάλιστα. Okay. Ναι, γιατί δεν ήξερα το επεισόδιο, τι παίχτηκε. Ήταν λίγο ο φίλος καλό, αντιεπικοινωνιακό ήταν λίγο. Ναι. Δηλαδή, να πάει στην τράπεζα ή ταμεία. Θα κάνουν 10 ώρα να συνοηθούν. Να τον έχει μπροστά στο ταμείο αυτό να πάει τελείωσε. Ναι, θα έχουμε ζόρι, ναι. Θα αργήσουμε πολύ. Εγώ τυχαίνω τέτοιο. Ναι, όλοι του τυχαίνουν. Μην νομίζεις. Μια από τα μαλλιά και στην τράπεζα. Γιατί την άρπαξε. Πήγα να μπω στην τράπεζα να κάνω μια μικρή κατάθεση γιατί τον τελευταίο καιρό κάνω. Και κατάθεση. Έκανα μόνο ανάγκη. Και μόνο που κάνει μικρή κατάθεση φτάνει, Κωνσταντίνε μου. Και πάω να πω μαζί μας, μια εξιτάρα άσχημο γυναίκα, μια κακό. Εντάξει, να κάνουμε, δεν είμαστε όλοι όμορφοι. Σας παρακαλώ, κύριε μου, λέει. Ναι. Λέω, τι έγινε, κύριε μου. Όχι μαζί και οι δύο. Σιγά μόνο τη λέω. Εσύ πρέπει να παρακαλάς, δεν μιλάω. Κανένας άντρας, λέω μαζί σου, λέω. Μπας λέω και στραβωθεί κανένας γκαφός, λέω και σε πιάσει κανένα ποπό. Σας παρακαλώ, κύριε. 60 χρονών τώρα, τι να στραβώσει και τι ποπό, ρε Κωνσταντίνε. 60 χρονών! Μωρή τη λέω, βρωμά κιόλα τη. Έχουμε πλακωθεί στα μπάνια, λέω και στα φρόλουτρα πρωί-πρωί. Σκυλοβρωμά, λέω. Μα λε και από πάνω, λέω, να μην μπούμε μέσα. Στην τράπεζα όλα αυτά. Έρχεται η ταμεία. Ναι. Μια γλυκίτα. Υποδιευθύντρια, μια τριαντάρα. Ναι, σ' άρεσε αυτή. Κύριε Ραπτό, μου λέει, αφήστε την λέει. Ναι. Μην το κάνουμε, μην παρμπείτε. Σ' άρεσε. Α, κατάλαβα. Πάμε στα κουρατόπουλα. Πάμε. Καλημέρα, ναι. Πάμε. Καλημέρα. Πασοκοφρουρό. Μανούλα μου, να χαρώ, Μανούλα μου, εγώ να χαρώ, Να χαρώ, Μανούλα μου, ναι. Λοιπόν, ξεκινάω πρώτο, μισό λεπτό. Στρατηγέ, ή δικό σου κόμμα ή πίσω από τους ξινομόριδες της Νέας Δημοκρατίας, ας τα φτάσει μας, στρατηγέ. Αν έκανε, στάσου. Αν ο στρατηγός μας. Αλλά ας τα αυτά τώρα, δεν τα θέλω αυτά. Εγώ θέλω ή δικό σου κόμμα ή επαναστάσεις, για μένα να μην πεις κόμμα. Να ακούω την επαναστατική του φωνή ή αυτά τώρα επικρατείας και τέτοια, όχι στρατηγέ. Δεν το θέλεις. Δεν τα δεχόμαστε. Χαλάει δηλαδή και σε σένα το ήμας το οποίο έχει δημιουργήσει ο στρατηγός, εάν πει.
Έτσι ακριβώς. Άρα του λέμε το στρατηγού, κάνε δικό σου κόμμα και ακολουθώ. Εμείς είμαστε εδώ. Εγώ πρώτος. Εσύ πρώτος. Πρώτος εγώ. Πρώτος. Λοιπόν, και ένα δεύτερο πολύ σημαντικό. Γιατί ένα λεπτό. Γραφείο τι. Ένα λεπτό. Εάν ο στρατηγός κάνει κόμμα. Και δεν το βάλουμε στη Βουλή. Ναι. Τότε είμαστε κατάπτυστοι, έτσι. Μακεδονοβλάχοι κτλ. Ναι, αν όμως ο στρατηγός. Εσύ τι λες, ότι ο στρατηγός είναι χαζός, ότι δεν έκανε τη σφιγμομέτρηση ο άνθρωπος να πει, ρε, εγώ άμα κάνω, σου λέει ο άνθρωπος δικό μου κόμμα, αυτά τα βόδια θα πάνε να ψηφίσουν ΣΥΡΙΖΑ, έτσι. Για 100 ευρώ το μήνα. Έτσι. Το κατάλαβες ο άνθρωπος. Θέλω να σου πω κάτι, Κωστή, επειδή πήγαμε σε αυτό. Γιατί έχει να κάνει με μούφα επαναστάτες ο στρατηγός. Εγώ το καταλαβαίνω. Όπως το τώρα να πούμε και κάτι και ο κύριος Καρατζαφέρης θα μπερδέψει. Λίγο αυτό είναι η καλή συζήτηση τώρα. Δεν θέλω να πω σε αυτό τώρα. Γιατί οι σφιχομετρήσεις που λες. Κοίταξε, ναι, κοίταξε. Ο Καρατζαφέρης, όταν είχε φύγει ο Βελόπουλος από τη Βουλή, από το κόμμα του, κάποια στιγμή να πούμε είχε πάει στη Νέα Δημοκρατία και κάπου έφυγε μετά. Τώρα δεν είχε βγει. Και ήταν εκτός Βουλής. Εμένα είχαν μια οικονομική διαφορά με τον Βελόπουλο, με και τον Κουλιανό. Σε κανάλι Εγνατία. Ναι. Όχι αύριο θα σας πληρώσω, όχι μεθαύριο κτλ. Πάρα πολύ ωραία. Πηγαίνω εγώ, πέθανε της γιαγιάς μου η γιαγιά, της γυναίκας μου η γιαγιά, στην Αθήνα να πούμε κτλ. Και με λέω, Καρατζαφέρης, έλα λέει να κάνουμε από εδώ εκπομπή, θα είναι και ο Αλέφαντος. Ναι. Και πάω εγώ να πούμε, βλέπω κάτω τη Βάνα Μπάρμπα. Τι λέω, τι την έκανε τη σαβούρα εδώ πέρα αυτός. Την είχε υπο... Ναι, μάλιστα. Ανεβαίνω στον πρώτο, στάσουρε, ανεβαίνω στον πρώτο όροφο, βλέπω το γιο της Βουγιουκλάκη. Αυτό το μπερδεμένο λέω, τι το θες εδώ ρε αρχηγέ να πω. Τρίτο όροφο ανεβαίνω. Κωνσταντάρας. Όχι, ο Κωνσταντάρας είναι φίλος μου και το παλιό. Αυτός δεν τα είναι φίλοι μας. Επειδή έπιασε όλο το... Είναι φίλοι μας. Εντάξει, να πιάσουμε άλλο εδώ. Και βγαίνει από την εκπομπή την προηγούμενη ο Βελόπουλος. Α, εδώ είμαστε. Τον ορμάω τον Βελόπουλο. Τον ορμάω τον Βελόπουλο. Δεν θα σου πω ακριβώς πώς έγινε και τι, γιατί είναι ακατάλληλο για να τον ορμάω. Λέει ο Γιάννης ο Καρατζαφέρης, ρε Κώστα, όχι μπροστά μου, λέει, δεν έπρεπε και τα λοιπά, να τον επιτεθείς και τα λοιπά. Ο Αλέφαντος προσπαθούσε εκεί να χωρίσει και τα λοιπά στα 77. Πρωί. Άκου. Εφόσον ο Γιάννης είναι τόσο καλό παιδί, εξαιρετικό παιδί, έχει γίνει φασαρία, μα τι είναι αυτό, επεισόδιο, ραπτόπλος, τρελός και τα λοιπά. Κατ' ο μεγάλος Καρατζαφέρης, ξέρεις τι με είπε. Τι. Καλά τον έκανες. Την Πασοκόφατσα του 80. Καλά τον έκανες, λέει. Την Κουφάλα, λέει, καλά τον έκανες. Καλά τον έκανες, λοιπόν, μου λέει. Αλλά ο Καρατζαφέρης τώρα θέλει να βάλει το Βελόπουλο μαζί, παρέα κτλ. Να κάνει. Αυτό δεν μ' αρέσει, Κωστά. Ούτε εμένα μ' αρέσει. Δεν κουστάρω. Όταν υπάρχουν κοινά συμφέροντα, μια χαρά γίνονται οι δουλειές. Νίκο, ένα τελευταίο για τον Νίκο. Νίκο, έλα γορμό. Πάρα πολλές αιτήσεις, φίλων Δοτοπούλου και Καρανίκα, για το βάρη της Τούμπας. Ψάχνουν θέση εκεί πέρα, είναι πασοκοθέση. Φύγε βρε Θεόφωνε, φύγε βρε απίθανε. Τι να δει. Για τον βάρ της Τούμπας, άκου να δεις. Για τον βάρ της Τούμπας. Φύγε από τη ζωή μας. Είχαμε το πρωί στη Θέρμη σταθεμένο αυτοκίνητο να παίρνει φωτιά, 6:25. Πώς πήρε φωτιά. Αποκλείεται να τα φέρουν. Έξι πυροσβέστες μάλιστα πήγαν να το σβήσουν. Δηλαδή... Ακριβή αίτια ακόμα παραμένουν άγνωστα. Δηλαδή... Έκαψαν ένα αυτοκίνητο στη Θέρμη. Ναι. Να το πούμε πολύ απλά. Ένα ναρκωτικά όπλα. Ναι. Φρομιές, 6:25. Καλημέρα, ναι. Τι αμάξι ήταν. Δεν έχω ακόμα ενημέρωση. Γιατί άμα ήταν κανένα Seat. Ναι. Δεν. Άμα ήταν κανένα BMW. Α, κανένα ναι. Mercedes. Ναι. Ναι. Δεν μπορεί να κάψουν τώρα του. Εκτός και αν το Κανελάκι τότε που. Το Κανελάκι δεν ήταν ούτε BMW ούτε Mercedes όμως. 1000 ευρώ αμάξι γι' αυτό. Καλημέρα, ναι. Ναι. Του το κάψαν. Ποιοι ήταν όμως που το κάψανε. Ο καλημέρα, ρε. Έλα, ρε. Τι είναι, ρε. Πού είσαι, καθαρίζεις πάπιες. Δεν θα μου βάζεις λόγια εμένα, Κουλιανέ. Τι έγινε. Εγώ ανέφερα 5-6 εξόδους του ΠΑΟΚ το δεύτερο γύρο. Βρες, άκουσα τι είπες, ακριβώς. Ναι. Τις οποίες υπάρχει μεγάλη πιθανότητα να κάνει σίτα. Ναι, αυτό είπαμε, ρε φίλε, τι λόγια είπες. Αγρίνιο, ο ΑΚΑ δυο φορές, αφού σ' άκουσα. Άρα είναι σαν να λες ότι ο ΠΑΟΚ θα κάνει εκεί στραβές και εγώ θα το φτάσω. Αυτό λες. Εάν και υποθετικά δεν τις κάνεις τις στραβές, τότε θα πούμε ότι την έπαιρνες πρωτάθλημα. Φρε, τα ίδια λέμε όμως. Τώρα έχεις πολλές πιθανότητες, δεν το έχεις πάρει. Ναι, αλλά εγώ θα σε κάνω ένα άλλο ερώτημα. Εγώ άλλο ερώτημα θα σε κάνω. Ο ΠΑΟΚ να τις κάνει αυτές τις στραβές εκεί, εσύ δεν θα κάνεις πουθενά. Ναι. Γιατί δεν κατάλαβα, είναι απίθανο όπως δεν έκανε απίθανο. Το γύρο να μην κάνω από το δεύτερο. Ναι, είναι απίθανο. Βράστο, είναι ρε, φίλε, το πρωτά, μην το κάνεις. Είναι απίθανο, ναι, να μην κάνεις πουθενά και έλα. Θέλω να δείτε λίγο. Ναι. Την Κυριακή το βράδυ, επειδή έλειπα από την αγαπημένη μου εκπομπή και την παρακολουθούσα διαδικτυακά. Μάλιστα. Είχα ανοιχτεί και την τηλεόραση. Κάποια στιγμή λύγει το μεγάλο τελικός Boca River. Βεβαίως. Ωραίο. Και ξεκινάει η εκπομπή στο Open. Και είμαι πολύ, πολύ χαρούμενος, πολύ ευτυχισμένος.
Γιατί η πρώτη φάση ήταν του Ντέιβιν Νικολαίδη, του Αεξή, ναι. Και το πρώτο γκολ ήταν του Πόλσε. Ναι, αλλά τον ξεφωνίζουν κάποιοι πάλι δεν και τον Ντέιβιν. Να... Ρε άσε τώρα τι κάνουν. Είναι τεράστιος ο Ντέιβιν, ξέρεις τι έχει καταφέρει. Ναι. Να φάει όλα τα λεπτά και να θέλει δουλειά στο Γνώπεν. Αυτό κατάφερε. Αυτό κατάφερε. Το σαφό του Ιβάν Σαββίδη. Ναι, ναι, ναι. Και μιλάνε περισσότερο για ΑΕΚ παρά για ΠΑΟΚ. Και μάλιστα. Πολύ καλά κάνουν γιατί η ΑΕΚ πουλάει. Σωστό. Ναι, αυτό ναι. Δεν πάει πίσω λέντα. Η ΑΕΚ στα χάλια της πουλάει περισσότερο από τον οποιοδήποτε γιατί είναι πρωταθλήτρια. Άρα είσαι φαν, φαν. Άρα σε κρατάει. Με σε έχει τηλεθεατή ο Ιβάν, έτσι. Ναι. Είναι... Το Μετρόπολης είναι κορυφή, είναι τρόπος ζωής. Ναι, ναι. Η Μαρμίτα. Ναι. Και Όπεν. Και Όπεν, τελειώσαμε, έκλεισε. Εντάξει. Βεβαίως. Έκλεισες. Να φέρεις καμιά πάπια στο γυρισμό εδώ, έτσι. Χθες στο Λαϊκό Δικαστήριο με Κιμπόκο Αλέκο από Κόκκι Ιστορίες. Ναι. Κάναμε γκάλοπ. Τι γκάλοπ κάνατε. Ποιοι θέλετε να είναι παρτινέ στην καθημερινή εκπομπή Μαρμίτα Live που θα γίνει το βράδυ διαδικτυακά στην καφετέρια. Και ποιο χέρι, ο Κιμπόκο. Ο Χατζινάκος. Με το γιατρό, δίδυμο όμως, ναι. Γιατί ο Κατζινάκος φοβάται μόνο στην Αμάδα. Ναι. Με το γιατρό 54%. Άρα αυτή. Μαλάτος 18, Στέφανος 14 και 9% 40%. Κιμπόκο δεν έχει. Αδικήθηκε ο Ολυμπιακός στην Ξάνθη. 79% όχι, 21% ναι. Αφού το ξέρουμε αυτό. Έχει δίκιο ο Κούγιας ότι αδικήθηκε η Λάρισα στην Τούμπα. 67% όχι, 33% ναι. Μάλιστα. Λοιπόν. Αυτά είναι τα αποτελέσματα του γκάλοπ, έτσι. Ναι. Καλημέρα, επόμενε φίλε. Καλώσωνα. Καλώσωνα. Γεια σας, παιδιά. Γεια σου, Κυρκώστα μου. Γεια σου. Ναι. Καλημέρα στον Νίκο Ζεύλα, ο οποίος μας ακούει από τη Λάρισα, λέει καλό το Λαϊκό Δικαστήριο χθες. Έλα φίλε. Έλα φίλε. Λοιπόν, έχω στείλει πολλές χαιρετισμούς στον Νίκο τον Αλέφαντο, στη γιορτή του. Λοιπόν, αλλά αυτά που λέει, τη μια να κάνει Θεό το δόνει, την άλλη να τον ισοπεδώνει, όπως και τον Παντελίδη τώρα, τον πέρασε οι γενναίες 14. Άσε ρε Νίκο τώρα. Δεν τον παίρνεις σοβαρά, αυτό με λες Κυρκώστα. Μια έτσι μια γιουβέτσι δεν μπορείς να τον πάρεις σοβαρά. Επίσης, παιχνίδι είναι λάθος. Είναι λάθος. Σας έχω ετοιμάσει εσένα κοστί θρίλερ. Θρίλερ και βιβλία για τις γυναίκες σας. Και εσένα διάφορα Νίκο, έχω μια σειρά από Σούπερμαν, δεν ξέρω αν διαβάζει η κόρη του Σούπερμαν. Όχι. Είναι ίδια Σούπερμαν, Σούπερ-γούμαν. Διαβάζει. Δεν διαβάζει, στο σχολείο μας λένε ότι δεν χρειάζεται. Είναι Σούπερ-γούμαν όμως. Άστε, τότε θα τα δώσω στον Νίκο για... Δώστε στον κόκκινο, δώστε στον κόκκινο. Θα νομίζω ότι είναι αλήθεια. Όχι ρε. Όχι, θα τα βάλω στη σειρά του Νικόλα. Θα τα διαβάσει ο γιος μου, θα διαβάσει ο γιος μου. Τώρα, για να λέμε, Κωστή, εσένα σε καταλογίζω, ναι. Το γεγονός ότι έκανες επίδοξες προπονητές, δηλαδή. Ο κάθε τραχανοπλαγιάς μιλάει για συστήματα. Φτάνει αυτή η αηδία, ρε παιδί. Εγώ φταίω γι' αυτό, λες κύριε. Εφησίφτες, εσύ τους έκανες. Να έρχονται και να μιλάνε. Όχι το 4-3-3. 30 χρόνια κοντά με προπονητές είμαι και δεν ανοίγω το στόμα μου. Επειδή σέβομαι τον εαυτό μου. Βραβούσε γάλατας. Μίλα για τα γάλατα. Αλλά και το Μάριο το Βασιλαμά τον είπα. Ναι. Άμα τα ξέρεις τόσο καλά, ναι. Πάρε μια ομάδα να σε δούμε. Τι Βασιλαμά δεν πάρε να περπατήσει το γόνατο. Αυτό τον είπα. Τι μιλάτε για αναλύσεις και το ένα και το άλλο. Κάτσε ρε κύριε Κώστα. Δηλαδή... Και μιλάτε. Είστε οι καθήλυνα αρμόδιοι, λέω ρε παιδί μου. Φτάνει, μας κούρασε αυτό το πράγμα τους, λέω. Δεν μου λες, στο Τσίπρα θα πας, αν είχες δυνατότητα να τον χειροκροτήσεις, να τον βρήσεις, να τον φτύσεις, να τον πεις θέλω αυτόγραφο, να του μιλήσεις, να το ρωτήσεις, τι θα έκανες. Σε κανέναν δεν πηγαίνω. Δεν πας. Μαζί Κυρκώστα, μαζί αγόρι. Δεν πάει. Μαζί. Σε κανέναν δεν πηγαίνω. Ναι, ναι. Άλλο τι ψηφίζω. Άλλο. Α, ψηφίζεις. Τι ψηφίζεις. Ε? Τι ψηφίζεις. Νέα Δημοκρατία. Είναι παλιά σκοπή. Συνεχίζει. Χωροφύλακας ήσουν παλιά. Όχι αγόρι μου. Όχι. Είναι από πολλά κακά το μικρότερο κακό. Ναι. Εφόσον είναι όλα κακά, εγώ να μην ψηφίσει κανένα Κυρκώστα. Αυτή είναι η απόφαση δικιά μου. Εφόσον όλα είναι κακά, δεν υπάρχει κάτι καλό. Έτσι είπες, από τα πολλά κακά το λιγότερο κακό ψηφίζεις. Κατεσέ. Θα ήθελες. Ο ΣΥΡΙΖΑ εκτός από κακό. Ναι. Του το θεωρώ
και επικίνδυνο. Ναι. Μάλιστα. Α, ωραία. Πολύ καλά. Γεια σας. Στη Γαλάτιστα σήκωσαν χθες το άτιμη της Πειραιός, που είναι δίπλα στο αστυνομικό τμήμα. Ο Φρουρός τι έκανε εκεί? Δίπλα στο αστυνομικό τμήμα σήκωσαν. Έχουμε θέμα. Στα Γαλάτιστα. Έχουμε θέμα με τον ξυλοδαρμό του 19χρονου δολοφόνου της φοιτήτριας στις φυλακές της Ρόδου. Καλά τον κάνανε. Έχει κυκλοφορήσει και. Καλά βίντεο. Τον κάνανε. Τον κάνανε. Καλά τον κάνανε. Δεν την βγάλει καθαρά. Ο νόμος. Ποιο τη φυλακή. Και γινόμενο φυλακή. Ναι, εγώ, άμα πάω φυλακή, δεν με πειράξω. Κανένα. Δεν με πειράξω. Κανένας. Τώρα, συγκεκριμένο, αυτά που έκανε, αυτά θα τα λουστεί. Αυτό θα πάει. Είναι η άγραφη νόμη των φυλακών. Έτσι, για συγκεκριμένου. Ο μπαμπά μπορεί να βάλει εκεί κανέναν βουργνούδιο και να τον καθαρίσει, να πούμε. Ναι, δέχτηκε επίθεση ο συγκεκριμένο. Λοιπόν, πάμε, καλημέρα. Χαίρετε. Καλημέρα. Τι κυρία. Καλημέρα, καλημέρα, γλυκιτάτη μου. Συμπαθεστάτη μου. Και... Καλό για λες. Το πρωί είπα, λέω Κωνσταντίνε, να μιλάμε λίγο πιο γλυκά τους ακροατές μας. Μην τους ελικώνουμε, λέω πρωί-πρωί. Ανάλογα τον ακροατή. Αλλά εσύ είσαι ούτως άλλος πολύ γλυκιά. Είσαι πολύ γλυκός. Θέλαμε όλοι να είσαι γιαγιά μας, ναι, θεία μας. Ναι, ναι, ναι. Έτσι. Ο Καστοριανός τι είπε πάλι, ότι έκλεινε πρωταθλήτρια. Ναι. Ήπια τσίπουρο χαλασμένο το βράδυ. Ναι. Στα χαρτιά. Δυναμίτη σε βλέπω. Το κορίτσι στα χαρτιά. Πες τα, κυρία Αδώρα μας, πες τα, κορίτσι μου. Ναι, αλλά μην τόσο μυαλό δεν έχουν, δεν το ξέρουν, θα χαρτιάται το πρωτάθλημα η ΑΕΚ. Έλατε, πες αυτά στον Καστοριανό, πες να τα ξέρει. Εγώ δεν έχω ξέρω τι θα πει χαρτί και τι θα πει χόρτο. Χόρτο. Χόρτο που παίζουν μπάλα. Το χορτάρι, αυτό εννοεί η κυρία Δώρα. Ναι, αυτό εννοεί η κυρία Δώρα. Τι άσε να μυρίζω. Ναι. Έχουμε χόρτο σε μια τέτοια. Κυρία Δώρα. Δεν έχω κέφια, δεν κοιμήθηκα. Με πονού στο γόνατο μου τα αριστερό. Μα αυτό είναι το πρόβλημα. Να ξεκουραστεί. Κυρία Δώρα, τον Μακρόν που έχει γυναίκα φιλινάδα, μια πολύ, πολύ μεγαλύτερη του, τι έχετε να του πείτε. Ποιον. Τον Μακρόν. Τον πρωθυπουργό τη Γαλλία. Τα έχει με τη δασκάλα του. Ερωτήθηκε όταν ήταν μαθητή και κάτι έρωτασε τόσα χρόνια. Όλα τα ξέρει. Τι να τον κάνουμε και αυτόν, είναι νορμάλ αυτό το πράγμα? Όχι. Μήπως ήταν ορφανός από μάνα? Όχι. Και... Μπορεί να το έριξε εκεί μετά, ναι. Είναι μεγάλος πάντα από τη γυναίκα. Ναι, το λογικό είναι αυτό, αλλά μπορεί να έβγαλε κάποια... Κάποια χρόνια και 10 χρόνια περνούσε άντρας στη γυναίκα. Σωστά. Ναι. Σωστά. Να σε καλά, κυρία Δώρα. Έγινε. Βλέπω εδώ τι γίνεται στη Γαλλία, πετάνε αυτοκίνητα. Να σε καλά, κοριτσάρα μου, να σε καλά, γιαβρί μου. Καλή σου μέρα, Νάκης. Στη Γαλλία. Είναι πραγματικοί επαναστάτες. Δεν είναι, μου φάσε και εμάς. Ναι, είναι πραγματικοί επαναστάτες. Είχαμε 1300 προσαγωγές, είχαμε τραυματισμούς. Ναι. Αυτούς τους μπαχαλάκηδες που πιάσανε εδώ στα επεισόδια του, πες τον, του Γρηγορόπουλου. Ναι. Είχαν κάποιες προσαγωγές, υπήρχαν, ναι. Όλοι έξω. Βγήκανε κιόλας. Αλλά. Α, τόσο γρήγορα. Έτσι έμαθα. Μάλιστα. Λοιπόν. Γιατί. Τα τμήματα θέλουν δυναμικό. Α, θέλουν και δυναμικό, μάλιστα. Ωραία πράγματα. Ναι, ωραία το είπα. Εδώ λέει η φίλη μου. Ποια φίλη σου? Η Σμαράγδα λέει: ο Τσίπρας λέει δεύτερη φορά βγήκε λόγω αποχής και λευκών. Έτσι, αυτό ισχύει μόνο στην Ελλάδα. Καλύτερα να ρίξει σε άσχετο κόμμα παρά λευκό, λέει η Σμαράγδα. Πάντως, εγώ παίρνω μηνύματα στον στρατηγό. Κάνε δικό σου κόμμα. Δικό και του κόμμα. Θα ακολουθήσουμε. Μια που είχαμε και αυτή την ένταση σήμερα, να βγει και ένα ηθικό δίδαγμα. Στο τέλος, κάνε δικό σου κόμμα. Ο λαός θέλει να κάνει δικό σου κόμμα, πατριωτικό. Μάλιστα. Λοιπόν, και να ακολουθήσει κόσμο. Δικό του σοου έχει ο Ζαχαράτος. Τι έχει, λέει? Δικό του σοου. Σοου μα γκόν, λοιπόν. Ο Ζαχαράτος έρχεται και είναι εδώ από τις 7 Δεκέμβρη. Βεργίνα Θέατρο με ένα ολοκένουργιο σόου που τα έχει όλα, χορό, τραγούδι, γέλιο. Μιλάμε για υπερπαραγωγή με πλούσια σκηνικά, πολλούς χορευτές. Όσοι ενδιαφέρεστε θα βρείτε εισιτήρια στο καζίνο, στα καταστήματα public και στο ticketservices.gr. Οι παραστάσεις βεβαίως θα παίζουν κάθε Παρασκευή και Σάββατο. Πάμε σε απαραίτητο διαφημιστικό. Τελευταίο ημίωρο. Επιστρέφουμε μετά τη Σμαράγδα Μπασάκου και με γραμμές. Εδώ είμαστε, επιστρέψαμε. Καλό πρωινό, φίλες και φίλοι του Μετρόπολης. Έλα, Κωνσταντίνε, τι έγινε? Σε είδα αμέσως. Καθημερινά, κύριε, ναι? Θα έχουμε το βέλος. Το δηλαδή, βέλος. Θα έχουμε κάποιον άνθρωπο, άντρα ή γυναίκα, πολιτικό, ποδοσφαιριστή, προπονητή, κοινό θνητό, διάσημο, άσημο κτλ. Που θα τον βάζουμε στόχο. Θα στοχοποιείτε. Ο στόχος. Και θα, αν πάρει απάντηση, το χορηγό στόχο. Ναι. Βέλος. Ο χορηγός στόχος. Έχουμε το βέλος. Με επιχειρήματα και όχι με αυτό. Δηλαδή, δεν θα είναι τίποτα ψέματα.
Ναι, αυτό είναι το βασικότερο όλο. Γιατί άμα στηρίζεται το βέλος σε ασάφειες, σε ανακρίβειες, τότε δεν υπάρχει βέλος και στόχος. Και δεν θα έχει στοχοποιημένο μια ομάδα, ένα κόμμα, μια αυτή κτλ. Όλους τους βάζουμε γιατί είμαστε ανεξάρτητοι εντελώς. Όλους. Είτε είναι ΣΥΡΙΖΑ, είτε είναι ΠΑΣΟΚ, είτε είναι ΝΟΥΔΟΥ, είτε είναι ΠΑΟΚ, είτε είναι Άρης, είτε είναι Ερακλής. Και κάτι άλλο. Ναι. Επειδή έρχονται εκλογές. Το λέω δημόσια. Ναι. Δεν θέλω να έρθει κανένας να μας πάρει τηλέφωνο και μας πει βγαίνω, κατεβαίνω και τα λέω βοηθήστε. Από το πιο άγνωστο, από το πιο διάσημο έως το πιο ταπεινό συγγενή. Okay. Καλά, σε εμάς δεν θα έρθει. Άλλο λέω. Ναι. Σε μένα. Ναι, δεν θα έρθει. Μην έρθετε. Ούτε και σε σένα θα έρθει. Μην έρθει κανένας. Ναι. Θέλω να βγω και να μιλήσω και τα λοιπά. Βγείτε στο Κανελάκι, βγείτε στον Μπούζο, βγείτε. Σε αυτές τις εκπομπές, που είναι ενημερωτικές, που είναι ειδησιογραφικές. Εμείς είμαστε ένα μαγκαζίνο λίγο ούτε διαφορετικό. Ούτε με το ΣΥΡΙΖΑ, ούτε με τη Νέα Δημοκρατία, ούτε να με τον Καρατζαφέρ. Ούτε ναι. Εγώ τον Καρατζαφέρ δεν τον έχω βγάλει εδώ ποτέ. Μια φορά δεν ξέρω εγώ βγήκε. Ένα μεσημέρι σας είχα ακούσει. Δεν βγάζω, όχι. Σας είχα ακούσει ένα μεσημέρι. Ναι. Έτσι, να είμαστε και δίκαιοι. Επειδή πρέπει να είμαστε ουδέτεροι. Δεν βγάζουμε κανέναν. Ωραία. Okay. Ανοίγουμε γραμμές ξανά. 90-90-90. Η είδηση η οποία επικρατεί αυτή τη στιγμή παντού σε όλα τα tabloids. Είναι η επίθεση του 19χρονου στις φυλακές από συγκρατούμενος το παλικάρι το οποίο. Καλά τον κάνανε. Ναι. Καλά τον υπάρχει κάνανε. Και βίντεο το οποίο δείχνει ότι τον κάνουν επίθεση και το χτυπάνε. Καλά τον πλακώσανε. Δεν βαράζει γυναίκα ποτέ. Ό,τι και δεν δε, δε βάζει, τον σκότωσε. Εγώ άλλο δεν βάρεσε απλό. Εγώ το απλό. Ναι. Τι σε κάνει, σε γκρινιάζει, πάνε στο καφενείο. Σε απάντησε διώξτηνα. Δεν κάνει αυτό και τα λοιπά. Πάνε, φύγε, μην τη δέρνεις. Θα χάσει το δίκιο σου. Ναι. Εμένα ένα φίλο μου έδιρε τη γυναίκα του. Μακριά, μακριά. Απαγορεύεται για μένα. Διαροπάλου. Ναι. Απαγορεύεται διαροπάλου να απλώσει χέρι. Και τα λοιπά. Απαγορεύεται διαροπάλου να απλώσει χέρι σε γυναίκα, ρε φίλε. Δεν το θεωρώ αντρίκιο εγώ. Άστο, ψήκω, φύγε, κάνε ό,τι να κάνει, χώρισε. Μη μαλώνει. Άσε τι γυναίκε τώρα, σε παρακαλώ. Μην μπλέκουμε πράγματα. Λοιπόν, εγώ τσακώνομαι με γυναίκες και στον δρόμο και στον άλλο να τσακωθείς να... και άλλο να απλώς το χέρι. Υπάρχει χαοτική διαφορά. Δεν σηκώνει χέρι. Ποτέ, ποτέ. Καλημέρα στο Φερέ που μας ακούει, το φιλαράκι και αυτός. Καλημέρα. Καλημέρα, να δώσουμε καλημέρα. Ναι. Πάμε γραμμές. Έχω ένα θέμα για τον Κουλούρη. Τι? Γιατί πρέπει να εξάρουμε τις επιδόσεις του. Έτσι. Πάμε πρώτα στο φίλο που περιμένει και θα πάμε στο Κουλούρη. Τι θες. Ο Κουλούρης ναι. Μαζί με τον Μπέλκα και μαζί και με τον άλλον, όπως το λένε, τον Λιμιό και με όλους τους πελάτες του κυρίου Κουτσολιάκου έχουν ένα ειδικό γυμναστή. Φελτιώνονται, φίλε. Ο οποίος είναι του Κουτσολιάκου γυμναστής. Εντάξει, ναι. Ναι. Μπράβο στον Κουτσολιάκου. Και επίσης υπάρχουν πολλοί που πάνε στον άντρα της Πατουλίδου, τον Ζαρζαβατσίδη. Ναι. Ένα μπρουτόταυρο να πούμε που σηκώνει τα βάρη θηρίο κτλ. Ο οποίος είναι πολύ καλός προπονητής mm-hmm. και τους βελτιώνει στη μυϊκή δύναμη και την έκρηξη πάνω στην. Άκου να δεις, την έκρηξη πάνω στη δύναμη. Πολύ σημαντικό. Πολύ καλός πάρα προπονητής. Πολύ σημαντικό. Ο Ζαρζαβατσίδης. Ο άντρας της, ο σύζυγος της Βούλας. Θα πάμε σε λίγο στον Κουλούρη γιατί τα νούμερα του είναι εντυπωσιακά. Ναι. Πραγματικά εντυπωσιακά. Βέβαια. Πάμε πρώτα στις γραμμές ναι. να δούμε σε ποια λίστα βρίσκεται. Ο Κουλούρης άρχισε να γίνεται άνθρωπος ποδοσφαιρικά μόλις τον ανέλαβε ο Κουτσαλιολιάκος. Πώς το λένε. Εντάξει, δούλεψε το παιδί, το μόνο σίγουρο. Βρήκε και το περιβάλλον που ήθελε ενδεχομένως να τρώμε. Δεν ήθελε πολύ πίεση που την πίεση αυτή τη δίνει ο Πάοξ σαν ομάδα. Μπορεί, έτσι. Μπορεί. Έτσι. Καλημέρα, έλα φίλε. Ναι. Έλα, καλημέρα. Καλώ να. Από Αριδαία, Αλμοπάρα. Τι γίνεται, πώς πάμε. Κερδίσαμε. Α, κερδίσαμε προχθές. Εντάξει. 1-0, ναι. Κερδίσαμε με τα κείμενα. Όχι, 3-1. Πάλι μας βγάλατε την ψυχή από τον κόλο. Ναι, καλά. Ντροπή, ντροπή. Ντροπή, προηγηθήκανε, ντροπή, ντροπή. 0-1 προηγηθήκανε στο 60. Το γυρίσαμε το μάτς, βέβαια, αλλά τι εκεί, να το κάνουμε. Εντάξει, σας πέστη. Πρέπει να φάμε γκολ για να ξυπνήσουμε. Ο Μακεδονικός τι έκανε. Κέρδισε ο Μακεδονικός, κέρδισε. Α, κέρδισε, ξύπνησε. Θα σωθείτε. Εντάξει, εγώ δεν είμαι Μακεδονικός. Δεν το συμπαθώ το Μακεδονικό. Καθόλου έτσι. Στον όμιλο, λέω, εκεί στον όμιλο. Εγώ καλά, το Μακεδονικό δεν το συμπαθώ επειδή μας έστεισε ένα μάτσο το 80 με την Επαλωμίδα. Πηγαίναμε ημιτελικό. Πότε ήταν αυτό? Το 80. Εντάξει, έχουν αλλάξει εκεί. Τώρα είναι ο Παύλο εκεί. Δηλαδή, Παύλο Αντρώνη. Τον πήρα στραβά το Μακεδονικό. Τον πήρε στραβά, δεν πρέπει να το συμπαθήσει ποτέ. Τελείωσε. Με τον Βουλινό δηλαδή όταν παίζανε με τον Πανιόνιο. Εγώ με τον Πανιόνιο ήμουν. Α, ναι. Γούσταρα που χάσανε. Ναι. Ναι. Κωστεί και κάτι ακόμα. Ναι. Τώρα λόγω Ανδρώνη βέβαια συμπαθείτε. Ναι, είναι για πιο συμπαθητικός ναι. Βέβαια. Ναι. Έγινε και νοικοκύρης, έχει τώρα ένα στέρνιμος, τα γήπεδά του, τα αυτά του. Ξέρεις ποιος κάνει προπόνηση εκεί στα γήπεδα του Μακεδονικού? Ποιος κάνει? Η Μπάτερ Μπόρισοφ. Η Μπάτερ Μπόρισοφ. Ναι. Δεν το ήξερες. Θα τους δώσει κανένα τσάι εκεί ο Ανδρώνης. Αυτό ήθελα να σχολιάσουμε κάποια στιγμή, αλλά προλάβαμε να το κουβεντιάσουμε. Τα νερά του Χούλι να πούμε, να τα πάρει ο Ανδρώνης. Να τα πάει εκεί στην Μπάτερ. Δεν το ήξερες ότι είναι εκεί. Έλα φίλε, ναι. Άκου, άκου. Τη Δευτέρα, εντάξει, ωραίο, χθες το λαϊκό, εντάξει, κυμπόκο Θεός και αυτά. Κωστή, ναι. Την άλλη Δευτέρα να βάλεις ψηφοφορία. Ναι. Αν θέλουμε να έχει συνδρομή αυτό το κανάλι που κάνετε ή όχι. Δεν το κάνω εγώ, ρε φίλε. Το κάνει ο Κοντός, ναι. Να πούμε. Ο Κοντός είναι.
Αυτός έδωσε εκείνος τα λεφτά. Ο Bilbo, ναι. Εκείνος ο Bilbo Baggins, το Hobbit. Εκείνος δηλαδή σου βάζει χέρι και δεν σε αφήνει να βάρει κάτι ψηφοφόρο. Ναι, ρε φίλε. Ο Bilbo Baggins, το Hobbit. Δηλαδή... Δεν υπάρχεται, ρε παιδιά. Είστε απίθανοι. Είστε απίθανοι. Άμα θέλει να βάλει donate, ναι. Να βάλει κάποιες υπηρεσίες που να είναι επιχρήμαση, όπως ξέρω εγώ στοιχηματικά και τέτοια. Θα έχει αλλά κάποια άλλα. Θα τα πεις ανοιχτά. Πακέτο, είναι πακέτο αυτά. Φύγε ρε Θεοφοβέ. Είναι πακέτο, βάλε ψηφοφορία, έγινε. Φύγε Αλμοπέ, φύγε, άκου να δεις. Μπίλπο Μπάκη στο Χόμπιτ. Το έχω την εταιρεία του Χόμπιτ. Το κοντό εκείνο. Ναι. Καλημέρα φίλε, έλα. Καλημέρα. Καλώς το να. Τι γίνεται. Καλημέρα. Ό,τι γίνεται μαθαίνετε, ναι. Τώρα θέλω λίγο. Μάλιστα κύριε, καλημέρα σας. Καλημέρα Ραπτόπουλε. Μάλιστα. Μια ερώτηση θέλω να σου κάνω. Μάλιστα. Επειδή έτσι προσωπικά φοβούμαι αυτούς που λένε δεν ανήκω πουθενά, ναι. Δεν θέλω και στην περίπτωση σου να συνδυάσω αυτή τη σκέψη. Ναι. Το δεν ανήκω πουθενά δεν είναι. Είμαι ελεύθερος άνθρωπος, αυτό λέω. Ελεύθερος δεν είναι. Άλλο λέω. Κρίνω κατά συνείδηση, λέω. Αυτό δεν λέω. Όχι. Εντάξει, αυτό όλοι έτσι λένε. Ξέρετε, κύριε. Δεν υπάρχουν επειδή μας βάζουνε, ας πούμε, οποιοδήποτε θέμα το πολιτικοποιούν και ας πούμε βάζουν ταμπέλες. Και αυτό είναι πολύ έντονο. Δεν διαφωνώ. Όχι, άλλο. Ναι, ναι. Άλλο σας ρωτώ εγώ. Παρακαλώ. Δεν ανήκετε πουθενά. Είναι δυνατόν. Αφού είμαι κάτοικος της γης. Κάπου ανήκεις. Στη γη. Στη γη. Ναι. Καλά, γήινοι είμαστε όλοι, εντάξει. Ναι, υπάρχουν το λέτε. Τόσοι πλανήτες, Υπάρχουν και εξωγήινοι. Υπάρχουν. Και οι σεληνόδοι. Βέβαια. Και εγώ πήρα οικόπεδο στη σελήνη, τι να κάνω δηλαδή. Α, μπράβο. Ανήκει στη γη. Στη γη ανήκω. Ναι. Αλλά έχω και οικόπεδο στη σελήνη. Α, εσείς ανήκετε σε ομάδα, σε κόμμα. Όχι. Ναι. Κάπου ανήκω. Είμαι υποχρεωμένος να απαντήσω. Όχι, φοβάστε να το πείτε. Όχι, ανήκω στον ΔΑΟ και είναι κακό. Α, πολύ κακό. Πολιτικά πού ανήκετε. Πολιτικά κάπου. Σε διάφορους. Φοβάστε να το πείτε. Όχι, είναι σε διάφορους. Ανάλογα, είναι ανάλογα. Γιατί να το κρύψετε, ας πούμε, αφού γιατί να φοβηθείτε να το πείτε. Γιατί, να σας πιάνει ο φόβος. Δεν έχω φόβο, ρε πουλάκι μου. Ανήκα στον Πασόκ. Ωραία, για μετά γίνεται. Δεν ανήκω πουθενά, τσιχάθηκα όλους. Δεν έχει λεφτά να δώσει, γι' αυτό το λέω. Άρα πώς κρίνετε και θέλετε να σχολιάσετε τον Κωστή ότι δεν ανήκει πουθενά. Και εσείς δεν ανήκετε. Και εσείς δεν ανήκετε τώρα, είδατε, είμαστε μαζί. Άρα είστε πάτσι. Μαζί, ναι, σωστό, ναι. Να είστε καλά, κύριε μου. Άμα έχει δει φράγκα, πάω. Το ίδιο κάνω και εγώ. Ναι, όπου έχει δίφρα. Άρα είμαστε ανάλογα. Ανάλογα, μπράβο. Τα βρήκαμε. Μα έχει μαρμίτα, πάω. Τα βρήκαμε, να σε καλά. Πασόκισον, δεν θα πας στην μαρμίτα τώρα, τι. Είπαμε, ανάλογα είμαστε. Έτσι, όπου το, Πασόκ, το Πασόκ βίασε το DNA του Έλληνα. Σας άλλαξε τα πετρέλαια. Καλημέρα, φίλε. Ναι, καλημέρα σας. Μπορώ να μιλήσω λίγο με την κύριο Ραπτόπουλο. Κύριε Ραπτόπουλε. Καλημέρα. Καλημέρα κύριε Κώστα Ραπτόπουλε. Θέλω να σου πω δύο πραγματάκια. Πρώτον, ναι. Ευτυχώς δεν φάγαμε 3-4 γκολ, φάγαμε το 2-1. Ναι. Αλλά αυτά τα χιμπατζίδικα που κάνει να πούμε ο προπονητής σας είναι πράγματα, αυτά τα καραγκιουζλίκια που δεν του βγάζει και έξω. Αυτός μεταδίδει το άγχος στους ποδοσφαιριστές. Για τον κύριο Λουτσέσκου, ναι. Του Ρουμάνου που μιλάει και τα βλάχικα. Βλάχικα, ρουμάνικα μιλάει. Ο Ρουμάνου μιλάει. Βλάχικα, ναι. Είναι ωραία αυτά που κάνει τα καραγκιουζλίκια. Για ένα ράουτ έφυγε, είναι αυτά και τα λοιπά. Ακόμα και αμφισβητούμενο να είναι, ακόμα και δικό σας ήταν, να ήταν ή κάποιο. Αυτός έκανε χιμπατζίδικα πράγματα. Την αζόταν στον αέρα και γυλούσαν εμείς οι Λαδισσέοι. Ένα αυτό και δεύτερον. Ναι. Εγώ δεν ανήκω πουθενά. Είσαι Λάρισα, ρε παιδί μου, αέλησε. Όταν δηλαδή κλείναν οι αγρότες. Αλλά θέλω να σου πω, ψηφίζω κοινωνία. Κοινωνία. Κάνει μισό τη εκατό και με ευχαριστεί και είμαι και μια χαρά. Κοινωνία. Ναι, κοινωνία. Αυτό του Καποδίστρια του κόμμα. Oh. Αλλά ήθελα να σου πω και του Μπάουκ. Κάτσε να πει για τον Μπάουκ. Ναι, για τον Μπάουκ. Ναι. Αυτά, δεν το αναφέρατε λίγο αυτά τα καραγκιουζλίκια που κάνει ο Λουτζέσκο. Τα χιμπαντίστηκα, ναι. Τα χιμπαντίστηκα αυτά. Ναι, τα χιμπαντίστηκα. Του λέει το συνάδελφο στον αέρα. Δεν μου λες. Κάτσε λίγο. Τα δελτία που είναι τώρα, τα πήρατε, τα βρήκατε. Αυτός είναι, σας ενοχλεί εσάς. Αφού σε ενοχλεί ένα Λουτσέσκου που ζητάει το πλαγιά του, εγώ ρωτάω που ήταν δελτία. Δεν ξέρω, φίλε, εσύ τα δελτία πρέπει να τα πάρουμε για να κυλήσουμε την ΑΕΚ στο φινάλε. Αλλά αυτό έπαιζε με μένα και ναι, με ενοχλούσε. Σε ενοχλούσε που έκανε τα δικαιώματα, καρικοσλίκια. Τα δελτία που είναι τώρα, τα πήρε από την ΕΠΟ, θα τα ξαναφέρει, δεν τα βγάζει καμιά βόλτα ακόμα. Του κάνει αυτός και μετά πήγαν η διοίκηση. Για πες μας. Και τα πήραν πάλι. Ακόλουθα. Αλλά σας ήφερνε, εσάς θέλετε ας πούμε να τα πάρετε τα δελτία. Εγώ... Μας ήφερνε να νικήσουμε την ΑΕΚ. Ναι. Να απομακρυνθείτε από τους δεύτερους κτλ.
Ναι. Εγώ το έχω πει ότι 70% πάκο του πάνε, φίλε μου. Δεν μου λες, είσαι κουγικός ή όχι. Γουστάρεις κούγια ή είσαι αυτός απέναντι. Δεν μου αρέσει πολύ. Δεν σ' αρέσει. Εμένα έχει διώξει τους φιλάδρους, αλλά και εδώ στο έχει παρακτηθεί. Δεν αφήνει ράδια, τηλεοράσεις. Τι μου λες λίγο, φίλε, είσαι 65-70 χρόνων, είσαι επιστήμονας. Χαλάρωση λίγο. Καλημέρα μου, τιμής που έχεις κάνει και μήνυση. Ω, μπράβο. Και το δεύτερο που θέλω να σου πω, είπα οξύδεση που τους φυριστέ. Πρέπει να πάρουν το πρωτάθλημα, γιατί ξέρουν και από βόλια, φίλε μου. Γιατί σου βίρινια την πέναλτι έχει κάνει και τόδηση. Βρε κρυφουγάβρουσε κόμπο. Οι αμυντικοί θα γυρίζουν τις πλάτες, ναι, θα κόβουν τα χέρια και θα τεινάζουν τους λένε μήπως δεν δίνουν πέναλτι. Κρυφουγάβρουσε κόμπο. Καθόλου φίλε. Κρυφουγάβρου. Και φτιάξει η πιτσιρικά στην ομάδα ΠΑΟΚ. Είσαι γυλασμένος. Και μας έδωναν και φανιλάκια τότε. Α, με εγώ σε κόβω λίγο κρυφουγάβρου πάντως. Τι κλουβγά, που σε λέω Λαρισιώση που λέει. Και τι έγινε που σε Λαρισιώση. Μισή είναι Λάρισα και Ολυμπιακός. Αφού η γνώση μου είναι παοξής, μπορώ να αλλάξω εγώ. Έγινε και εσύ να δεις άσπρη μέρα, γιατί αλλιώς δεν θα δεις τώρα. Τελείωσε. Έχουρθεί και στην Τούμπα, είδα παιχνίδια. Μ' αρέσει. Και άμα δεν φουνάζεμε, θα τρώγαμε και καλπαζιάνα. Πώς σε λένε, μεγάλε, πώς σε λένε. Μ' αρέσει πολύ, να ξέρεις. Γιάννης Βαλτσάνης. Ναι, του. Του Αλεξάνδρου. Του Αλεξάνδρου. Και της Μαρίκας. Γιάννη Βαλτσάνης Μαρίκας, σε θέλω εδώ κάθε μέρα. Με του Βρανά είμαστε συγκινείς. Πετσόπουλος λέγεται του. Μπράβο. Ποιο είναι ο Πετσόπουλος? Έχουνε σόι με τον Βρανά το βράδυ. Ο Βρανά τη μαμά το όνομα είναι Πετσόπουλος. Πετσοπούλου, ναι, Πετσοπούλου. Το όνομά της ήταν αυτή. Ένα λεπτό. Δηλαδή ο Βρανά είναι από τη Λάρισα. Όχι, βρε, αλλά η. Έχουν συγκέντρωση. Η μάνα του. Ναι. Να μην λέμε αυτά τώρα σχολεία. Τι χρυσό αγόρι εσύ. Κάτσε να μάθουμε. Ναι. Η μητέρα του λέγεται Πετσοπούλου. Ωραία. Έχει έναν. Του κουνιάδου του λένε Μανώλη Πετσόπουλος. Ναι. Λοιπόν. Και. Και... Όταν έγινε το Σιβάρι δεν μας το είπαν να πούμε να έρθουμε και να ανάψουμε και ένα γεράκι, τόσο χωρίς την γυναίκα. Μάλιστα. Εμείς τότε ήμασταν πιτυρικότητα, εδώ στη Λάρισα. Γιάννη! Ανθούλα, δεν τη λένε. Γιάννη μου, άσε αυτά τώρα, μην ρίξεις το πλήμα, ναι. Γιάννη, της Μαρίκας είπαμε, έτσι. Ναι, λεβέντη μου. Σε θέλω παλικαρά μου να παίρνεις να μου λες τι γίνεται. Ναι. Σε θέλω. Ναι. Σε γουστάρω, να ξέρεις. Από τον εγγονό μου που είναι παοξής καρδιά. Και άμπρα. Έχω φτιάξει τη σειρά της ομάδα και δεν έχω βγάλει πάω. Εγώ σε γουστάρω παρότι τα έχω σε γουστάρω και σε θέλω να παίρνεις να σε ακούμε. Ναι. Έγινε την αγάπη μας. Φιλιά. Α, τι ωραία. Τι κουμπί. Μαρίς γιατί είναι γρήγορος κιόλας. Σφεντόνα. Ταχύτατος. 220 άλογα. Πατουλίδες. Σούζα τα λογάκι. Σούζα τα λογάκι. Πάμε. Καλημέρα. Ναι. Καλημέρα. Καλώς τον. Καλώς τον. Θα ήθελα να κάνω μια ερώτηση. Ναι. Εφόσον λέτε ότι το πρωτάθλημα ναι. Κατά 99,9% θα πάει στον ΠΑΟΚ. Έτσι γιατί έτσι πρέπει να πάει. Έτσι δεν πρέπει. Το λέμε, η εικόνα δείχνει φίλε, για να είμαστε ακριβείς. Η εικόνα. Ναι, εικόνα. Μαζί σας απόλυτα. Ναι, η εικόνα κάπου δείχνει. Δηλαδή, κάπου δηλαδή είναι ψηλοδεδομένο ότι θα το πάρει ο ΠΑΟΚ. Ναι. Εκεί φαίνεται ότι πάει το γράμμα, ναι. Εκεί φαίνεται, ναι. Εκεί φαίνεται ότι πάει το γράμμα. Λοιπόν, γιατί δεν ασχολείστε, άποψή μου, έτσι. Ναι. Με... Ας πούμε τους πιτσιρικάτες του ΠΑΟΚ. Γιατί... Οι οποίοι έχουν και ευρωπαϊκές επιτυχίες. Δεν πουλάει, δεν πουλάει. Το οποίο... Δεν πουλάει το θέμα. Δεν πουλάει, στο λέω εγώ. Φίλε, να σου πω κάτι και η K19 του ΠΑΟΚ και αυτή είναι πάλι το. Δεν πουλάει. Στην κατάσταση είναι. 12 νίκες, μια ισοπαλία πάλι πρώτη είναι. Και αυτή σαν είναι σαν εκπομπή, άκου. Σαν εκπομπή δεν μας ωφελεί. Ζημιά μας κάνει. Φύρα είναι. Εντάξει, παιδιά, απλά όμως αυτό είναι κάτι σημαντικό. Κοίταξε, το οποίο πρέπει δεν να με ενδιαφέρει. Εμένα μου αρέσουν τα πιτσιρίκια μας. Δεν μου αρέσουν, όχι. Και θα μου αρέσει ακόμα περισσότερο αν προωθούνται και κάποια πιτσιρίκια. Να σε καλά, φίλε. Μισό. Αν προωθούνται κάποια πιτσιρίκια. Ζημιά κάνουμε στην εκπομπή. Δεν με ενδιαφέρει. Πάμε επόμενη γραμμή. Δεν έχει γραμμή άλλη. Έχει. Πάρε άλλη. Καλημέρα. Δεν με νοιάζουν τα πιτσιρίκια μου. Ζημιά μου κάνουν στην εκπομπή. Έλα, φίλε. Καλημέρα. Καλώς ήρθατε. Να είστε καλά που του βρίσκετε, ρε. Η ψυχούλα αυτή ο Γιαννάκης από τη Λάρισα ήταν. Η ψυχούλα. Αγάπη μου. Καλημέρα, αυτό έθελες να πεις. Τίποτα. Πού τους βρίσκουμε, καλημέρα. Από πίσω ακουγόταν και ο γύφτος που δεν ξέρω τι πουλούσε. Σιδεράς, τι ήταν τέλος. Κλέφτης θα ήταν ο γύφτος. Κάπου τα έκλεψε. Τα λοιπόν, ναι. Με τον καλό τον λόγο και για τον γύφτο, έτσι. Με τον καλό τον λόγο. Έχει τους γενικεύεις, τους κάνεις όλους. Έχει κανένα γύφτο να μην κλέβει, δηλαδή. Δεν είναι όλοι. Τι δεν είναι όλοι. Δεν είναι όλοι, δίχως αντίνεμο. Έχει κανένα γύφτο που να μην είναι φύρα. Τον κουλούρι τον ξεφώνησες. Τον ξεφώνησες. Πάρε τώρα το κουτουλίδι. Ο κουλούρι λοιπόν, ανάμεσα στα 5 κορυφαία πρωταθλήματα της Ευρώπης, είναι αυτή τη στιγμή πίσω από τον Εμπαπέ. Και πίσω από τον Σαλά, τη Παρή και τη Ναντ. Ποιο πρέπει να έχει ψυχολογικό. Και είναι μαζί με το Μέση εγώ, αυτή τη στιγμή. Εγώ ποιο πρέπει να έχει ψυχολογικό. Εγώ για ο Πρίγιοβιτς τώρα. Γιατί ο Πρίγιοβιτς θα βάζει και αυτό στα καλούδια. Για ρώτε τον Πρίγιοβιτς αν παρακολουθεί τον Ατρόμητο. Τον παρακολουθεί. Πόσα μαχαιριά τρώει στην καρδιά του όταν βάζει γκολοκουλούδι. Έλα μωρέ. Αυτό θα ίσχυε. Θα ίσχυε αυτό εάν ο Πρίγιοβιτς είχε 3 γκολ. Ναι. Έχει βάλει και αυτό καμιά 15αριά σύνολο. Τι έβαλε. Πώς δεν έβαλε. Με τα πέναλτι δηλαδή. Τι. Γιατί και κουλούρις. Ό,τι πέναλτι βάζει. Πόσα πέναλτι βάζει ο Πρίγιοβιτς. Λοιπόν, α τα πέναλτι. Λοιπόν, ο Κουλούρης 11 γκολ σε 12 μάτς. Ο Μέση έχει 11 γκολ σε 13 μάτς. Ένα ο Κουλούρης και ένα ο Μέση.
είναι ακριβώς ίδια με τον Νεϊμάρ. 11 γκολ σε 12 παιχνίδια. Αυτή τη στιγμή ο Κουλούρης είναι από τους πιο καυτούς επιθετικούς σε όλη την Ευρώπη. Δεν μπορείς να μας πεις πότε θα γίνουν τα συμβόλαια τα καινούργια, γιατί καλό ερώτημα. Ναι. Πολύ καλό ερώτημα, Κωνσταντίνε. Πάρα πολύ καλό ερώτημα και καυτό και έχεις δίκιο να. Έκλεισε η κάνουλα ο Τσικουναράς, έγινε και ο Ιβάν. Δεν το ξέρουμε ακόμα, θα δούμε τι θα γίνει. Πάντως έπρεπε ο φίλος ο Γιώργος Σαββίδης, είπε ότι μέχρι το τέλος του έτους θα πρέπει να έχουμε τελειώσει με τα συμβόλαια για να ασχοληθούμε με παίχτες που θα πάρουμε. Η ομάδα η οποία πάντως κινείται για να πάρει παίχτες είναι η ΑΕΚ. Για ποιο λόγο τη πρέπει. Γιατί δεν πήρε τον Μάιο, δεν πήρε τον. Εγώ δεν θα έπρεπε να παίξει. Γιατί Πέμπτη δεν θα βγει ΑΕΚ. Δεν θα βγει Πέμπτη. Δεν θα βγει Πέμπτη με αυτού. Τριτοτέταρτη θα βγει ΑΕΚ. Άμα είναι τότε. Α, δηλαδή σίγουρα την έχει την Ευρώπη. Η Ευρώπη είναι 100% η ΑΕΚ. Τότε γιατί να πάρει παίκτη. Α, λε να την βγάλουμε έτσι χρονιά. Εγώ την έβγαλε. Στην Αδούρα. Γιατί να πάρει παίκτη. Λε δηλαδή ότι. Ο την έβγαλα φθηνά. Ναι. Τη βγάζουμε μετά τέλο. Γιατί ήξερα από την αρχή τη χρονιά ότι δεν θα πάρει ξανά το πρωτάθλημα και σου λέει να τη βγάλω στην Αδούρα όλη τη σεζόν. Τι δουλειά έχει η ΑΕΚ να κάνει μεταγραφέ. Για ποιο λόγο. Να διεκδίσει το πρωτάθλημα, ρε φιλάκι. Ποιο πρωτάθλημα διεκδικείς, ρε. Καλημέρα, φίλε. Καλημέρα. Καλώς να. Χαιρετώ το αχτύπητο δίδυμο. Να είσαι καλά. Έβγαλε τη ζώνη τώρα και βαράει. Τι βαράει η ζώνη, βαράει. Ναι. Και εγώ την έχω έτσι βαράει, ναι. Ναι. Λοιπόν, κουλ, θέλω να πω λίγο 2-3 πράγματα για την ομάδα μας για τον ΠΑΟ. Βεβαίως, αδερφέ. Λοιπόν, άκου τώρα. Η αλήθεια είναι ότι δεν παίζουμε καλή μπάλα. Εννοείται. Εντάξει. Εννοείται. Αυτό το βλέπουν όλοι. Ναι, γιατί ξέρεις, με νευριάζουν καμιά φορά, βλέπω ας πούμε ρε παιδί μου στα ράδια, δημοσιογράφοι, λέει και τώρα μην γκρινιάζεις. Εντάξει, και την γκρίνια και η κριτική μέσα στο κόλπο είναι ρε παιδιά. Τι να κάνουμε, να μην πούμε ναι, δηλαδή την αλήθεια. Ναι, ναι. Ότι δεν παίζουμε πολύ καλή μπάλα, αυτή τη στιγμή τουλάχιστον, έτσι, γιατί κάποια στιγμή ο ΠΑΟΚ πιστεύω θα αρχίσει να παίζει την μπάλα. Μετά από δύο χρόνια θα παίξει. Θα παίξει. Θα ρολάρει, και εγώ έτσι πιστεύω. Θα ρολάρει. Θα τελειώνουν τα ευρωπαϊκά μάτς με την έννοια του ομίλου. Θα έχεις με το καλό να περάσεις, γιατί για μένα είναι μάς το μάτς της Πέμπτης. Ο ΠΑΟΚ πρέπει να προκριθεί. Ιδάλλως θα είναι αποτυχημένη σεζόν του στην Ευρώπη 100%. Κωστά, εσύ να ξέρεις καλύτερα, έχεις γνώση στο ποδόσφαιρο, ξέρεις πολύ καλά ότι δεν μπορεί μια ομάδα πάντα να παίζει μπαλάρα και να βάζει και 3 και 4 γκολ. Άστο τώρα, εντάξει. Χθες καλά παίξατε. Και να ρωτήσω και κάτι, Κωνσταντίνε, φίλε ακροατές, ποια ομάδα παίζει καλύτερα από τον ΠΑΟΚ? Α, μπράβο, κανένα. Ο Ατρόμητος. Έλα, εσύ Κωνσταντίνε, τώρα παίζει που δεν μπορούσε να γίνει. Παναθηναϊκός. Ποιος Παναθηναϊκός τώρα, έκανε δυο μάζε, τα παιχτάκια μας αρέσουν, τα καινούρια που βγαίνουνε. Τα παιχτάκια, ο Μπουζούκης μας αρέσει, ο Χατζηγοβάνης. Ποιο θέαμα είναι. Ποιο θέαμα, ναι, πάρε φάτο τρίμπαλο στον Όφη, αφού έχει το θέαμα. Κανένας δεν παίζει καλύτερα, κανένας, αυτή τη στιγμή κανένας. Πάση περιπτώσει, εγώ τώρα αυτό που θέλω να σας πω ρε παιδιά, έτσι με τον Κούγια μου έκανε μεγάλη εντύπωση, αυτός ο άνθρωπος ή πάρα πολύ πονηρός είναι, έτσι, ναι. Ή τόσο πολύ επιτίδιος, δηλαδή τι δεν τον άρεσε. Και πήγε και κάνει αυτά τα με μουτζιλίγια και θες να σου πω, θες να σου το πω έτσι για να κλείσουμε αυτό, να έχει καλές σχέσεις αυτή την περίοδο με τον Μαρινάκη, αυτό δεν τον άρεσε. Έτσι να σου το πω. Ναι, που δεν έδωσε δύο πέναλτι. Ναι, έχει καλές σχέσεις με τον κύριο αυτή την περίοδο. Τι να κάνουμε τώρα, οκ. Okay. Τι να κάνουμε τώρα. Είναι, έχει πολύ θράσος πάντως. Είναι έξυπνος, είναι δραστήριος, είναι μπράβο του, αλλά αυτό ισχύει τη δεδομένη στιγμή. Τι να κάνουμε τώρα. Και ο Ολυμπιακός Κουλ δεν δικαιούται να μιλάει για διαιτησία. Έτσι. Σφυρίγματα εντάξει, να πούμε την αλήθεια. Όλοι βέβαια. Πέτος, έτσι. Και θα γίνουν και άλλα λάθη. Αλλά αυτά τα εγκλήματα, αυτά που ήξεραν κάποτε, αυτά τελειώσαν τώρα τους κακοφαίνεται. Επειδή δεν μπορεί να περάσει η μαγιά τους. Αυτοί είχαν μάθει το 80-20. Και τώρα είναι το 50-50. Φίλε, εγώ είπα Ολυμπιακός θα ξαναμπεί σε μάχη τίτλου ξανά βάσιμα όταν θα μάθει να παίζει το 50-50. Όσο δεν το μαθαίνει, θα έχει θέματα. Κουλ, θυμάσαι που έλεγε ο κύριος αυτός ο υπεύθυνός τους. Κάντε λέει και εσείς ομάδες και είστε. Φτάνει. Τα λέμε, μας κλείνει ο Καζαμπάκας. Πρέπει να ολοκληρώσουμε μια επεισοδιακή, ωραιοτάτη εκπομπή όμως. Καθόλου επεισοδιακή. Ναι. Θα έχουμε ένα βέλος για κάθε άνθρωπο. Βέλος. Αύριο να μου πεις να είμαι προετοιμασμένος. Γιατί σήμερα πήρες το τόξο, το βέλος και δεν είμαι προετοιμασμένος, Κωνσταντίνε. 20 βέλη το μήνα είναι. 20 βέλη το μήνα. Αύριο να με ενημερώσει μέχρι το μεσημέρι. Θα μπαίνεις χορηγός βέλους. Θα μπαίνα. Εννοείται ότι θα μπαίνα. Ναι. Αλλά αύριο να ξέρουμε πού θα είναι το βέλος, έτσι από νωρίς, να είμαστε και έτοιμοι να δεχτούμε και τα πειρά. Λοιπόν. Το Wheat Fiber έχει ήδη αλλάξει την εμπειρία ίντερνετ για χιλιάδες νοικοκυριά και επιχειρήσεις οι οποίοι απολαμβάνουν τώρα ταχύτητες 100 και 200 Mbps. Και τι σημαίνει η εμπειρία Wheat Fiber? Βλέπετε ταινίες σε απίστευτη ποιότητα, ακούτε το αγαπημένο σας τραγούδι, μπαίνετε στη μάχη των online games για να στριμάρετε χωρίς lags, πραγματοποιείτε τηλεδισκέψεις και με συνεργάτη σας χωρίς την παραμικρή διακοπή. Κάπου εδώ κατεβάζουμε ιστορία, να σας καλημερίσουμε. Καλό πρωινό σε όλες τις φίλες και τους φίλους του Μετρόπολης. Ακολουθεί Κωνσταντίνος Βαραγιάννης με πολιτικό δελτίο ειδήσεων.
Αμέσως μετά Γιώργος Ζαΐρης, Γιάννης Πάγκος, πλάκα τέλος στις 12 η ενημέρωση σέντρα με Γιώργο Μπούζο. Καλό πρωινό να έχουμε.